έκθεσης των κρίσματων, γιατί εκτός από πολύ ενδιαφέρουσες ομιλίες, είναι ωραίο να τους γνωρίσουμε. Λοιπόν, Άρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κατάσταση. Συγγνώμη για την εσωτερικά στρατηγική. Δεν ήξερα να τη φέρω. Έχω την τιμή να πούμε Με συγχωρείτε, Μπράβο, οικογένεια. Μαζί με τον Ρίτο Τσάουσο που θα παρουσιάσω το θέμα της συζήτησης. Είναι ο κύριος Χαρακτήρης από την Υπουργική η κυρία Ελένη Τσονιάδη που θα τις κόβεις φαντάζομαι από το Αυστριακό και ο Τραβιάς Παλίδης και τη συζήτηση θα την συμβουλήσει το μέγεθος της Ένωσης, ο Διευθυντής της Αποστολού, όλοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Το θέμα είναι πολύ ενδιαφέρον. Αφορά το ζήτημα της διασύνδεσης της ακαδημαϊκής κοινότητας για την βιομηχανία και την παραγωγή, που πρέπει να γίνουν πολλά βήματα από πολλούς, έτσι. Και είναι από τα θέματα τα οποία από όταν ξεκινήσαμε την ένωση και αυτή, είναι από τα θέματα τα οποία αρχίσει θέλαμε να προωθήσουμε, γιατί το θεωρούμε όλοι πολύ σημαντικό. Και νομίζω ότι για την τελική εκδήλωση του έτους, πριν τις διακοπές, νομίζω ότι το κατάλληλο του σχολικού έτους. Είναι το κατάλληλο θέμα να συζητήσουμε. Σε αυτό το σημείο, να πω κάτι το οποίο δεν άπτεται άμεσα το θέμα που θα συζητήσουμε, αλλά τη Ένωση, για να μπορούμε να κάνουμε λοιπόν και εμείς όλες αυτές τις εκδηλώσεις, είτε επιστημονικές, είτε και κοινωνικές. Προφανώς χρειαζόμαστε όσο περισσότερα μέλη και είναι χαρά μας που έχουμε αρκετά αυτά σήμερα. Όποιος δεν έχει εγγραφεί ακόμα μπορεί να το κάνει, να μεθυμίσει έναν εμάς για να μπορέσουμε να σας γράψουμε. Και κάποιοι και εκεί θα είναι χαρούμενο για όποιον δεν έχει τακτοποιήσει τις συμπτωμές του έτους. Όποιος δεν έχει λοιπόν τακτοποιήσει το θέμα της εντολής μπορεί να μέσα στο παρούλα, αλλά ίσως τα μικρά σημαίνει και έτσι πρέπει να είστε γράψει. Αυτό είναι ένα email με άλλους τρόπους που μπορείτε να προβείτε στην εξέλιξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και στον Υπουργό για τη φιλοξενία. Και καλή επιτυχία. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Είμαι ο Ευρωπίδης Τσαούσογλου. Συζητάμε όλοι σε πηγαδάκια για την έρευνα, τη διασύνδεση, τι κάνουν τα ερευνητικά ιδρύματα, τι κάνουν τα πανεπιστήμια, το Πολυτεχνείο και πώς μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτά. Ήρθε σήμερα η μέρα, επιτέλους, να έχουμε προσώπους, να το συζητήσουμε όλοι μαζί. Δεν θέλω και δεν θέλαμε και σαν Ένωση να είναι μια στημένη συζήτηση, να έρθουν κάποιοι καθηγητές, κάποιοι επιστήμονες να πούν απλά την άποψή τους. Σκοπός είναι να στηθούν σήμερα γέφυρες. Οπότε θα περάσω σε μια πολύ σύντομη παρουσίαση των ανθρώπων που έχουμε σήμερα κοντά μας. Έχω τη τύχη να έχω συνεργαστεί και με τους 3 ερευνητικά προγράμματα. Είτε επιτυχημένα είτε αποτυχημένα. Αλλά πάμε να τους δούμε, πάμε να χτίσουμε την πρώτη γέφυρα μεταξύ της Ένωσης και των ερευνητικών ιδρυμάτων. Θα πω κάποια λίγα πράγματα εγώ, γιατί ο καθένας από τους παρευρισκόμενους εδώ έχει άπειρους τίτλους, έχει καταφέρει πάρα πολλά πράγματα και θα τους δοθεί βεβαίως και ο χρόνος μετά να παρουσιάσουν ο καθένας και λίγο τον εαυτό του. Επιτρέψτε να ξεκινήσω με την κυρία του πάνελ, την Ελένη Ευθυμιάδου. Έχει τελειώσει το Χημικό Αθήνας, ήμασταν μαζί σε φοιτητές, μεταπτυχιακό διδακτορικό στο Χημικό και συνεχίζει βέβαια εκεί να είναι καθηγήτρια στο Χημικό του ΕΚΠΑ.
Έχει ασχοληθεί Σε συνεργασία με το Δημόκριτο. σε συνεργασία με το Δημόκριτο. Σωστά. Από ερευνητικά ενδιαφέροντα τα πάντα, μεταλλικά σύμπλοκα, βιοανόργανη χημεία, μεταλλικά και υβριδικά νανοσωματίδια, νανοϊατρική, φωτοθεραπεία, βιολογική αξιολόγηση υλικών και έχει συμμετάσχει σε πλήθος ερευνητικών προγραμμάτων, ακόμα και σε προγράμματα τα οποία έχουν να κάνουν με υφαλοχρώματα, που έχουμε συνεργαστεί και μαζί. Θα συνεχίσω με τον με τον καθηγητή Κωνσταντίνο Χαριτίδη, καθηγητή στη Σχολή Χημικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, στον τομέα επιστήμης και τεχνικής των υλικών, διευθυντής του Εργαστηρίου Προηγμένων Σύνθετων Νανοηλικών και Νανοτεχνολογίας. Είναι αντιπρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου του Ελληνικού Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας. Συγγνώμη, πρέπει να τα πω, να τα διαβάσω. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω με τίποτα. Εκλεγμένο μέλος της Κοσμητείας Σχολής Χημικών Μηχανικών του ΕΜΟΥΠΟΥ από το 2017 μέχρι το 2019. Από το 10 στο 16 διατελέσατε διευθυντής του τομέα 3 Επιστήμη και Τεχνική των Υλικών, ενώ από το 11, και θεωρώ είναι από τα πιο σημαντικά αυτό, διευθυντής του διατηματικού μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών Επιστήμη και Τεχνολογία Υλικών. Που θεωρώ ότι θα μας πείτε και κάποια πράγματα γι' αυτό, γιατί θεωρώ ότι μπορούμε εκεί να συμβάλλουμε όλοι μας. Πολυετή εμπειρία στην επιστήμη υλικών, νανοτεχνολογία, με έμφαση στα προηγμένα υλικά, νανοηλικά, σύνθετα υλικά, υλικά άνθρακα, χαρακτηρισμό υλικών, ασφαλή και υπεύθυνη ανάπτυξη νανοτεχνολογίας και μόνο στο CV που είδα εγώ στο MUP στο site, πάνω από 70 ερευνητικά προγράμματα. Ελλάδα και εξωτερικό. Ο Δ. Ανδρέας Απαλίδης είναι Senior Research στο Ινστιτούτο Νανοεπιστήμης και Νανοτεχνολογίας του Δημόκριτου, μέλος της ερευνητικής ομάδας Membranes and Materials for Environmental Separation, σπουδές τεχνολογία πετρελαίου, μεταπτυχιακό διδακτορικό στην επιστήμη πολυμερών από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών και τα ερευνητικά του αντικείμενα, νανοσύνθετα υλικά, πολυμερικές μεμβράνες, νανοδομημένα πολυλειτουργικά επιχρήσματα, διαχωρισμός, εξεργασία νερού, διαχωρισμός CO2 και ένα από τα σημαντικότερα ερευνητικά έργα ήταν το ETELVAT, το οποίο είχατε και μάλιστα το συντονισμό. Αυτά ήταν κάποια που είδα εγώ. Θεωρώ ότι έκανα μια καλή παρουσίαση των εισηγητών μας σήμερα. Θα ήθελα ο καθένας, έχετε από 5 λεπτά, να μας πείτε λίγα πράγματα παραπάνω, αν θέλετε, για τον εαυτό σας, το ερευνητικό σας αντικείμενο, τη δραστηριότητα του εργαστηρίου το οποίο δουλεύετε, τη πιθανή σύνδεση που θα μπορούσατε να δείτε με τη βιομηχανία χρωμάτων. Αυτά. Και μετά θα συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις. Θα ήθελες να ξεκινήσει, Ελένη? Ευχαριστώ. Εγώ είμαι, όπως είπε ο Τρικρίτης, είμαστε συμφιλητές, είμαι στο τμήμα χημίας, είμαι στο τομέα της ανόργανης και ασχολούμαι με την νανοτεχνολογία από τα χρόνια που ήμουν στο Δημόκριτο, από τα χρόνια του διδακτορικού. Και έχω πάρει 11 ερευνητικά προγράμματα, εκ των οποίων τα 3 βρίσκονται πάνω στην συσχέτιση των νανοσωματιδίων με χρώματα και εφαρμογές. Έχουμε συνεργασία με αρκετές εταιρείες και παρέχουμε υπηρεσίες τόσο στην αξιολόγηση των υλικών όσο και στην εφαρμογή τους. Έχω πολύ στενή συνεργασία με τις εταιρείες, μπορώ να πω. Πετροκόλλα, Ακροκόλλα, είχαμε και με τη Vitex μια συνεργασία παλαιότερα, γιατί υπήρχε και μια spin-off, την οποία είχα δραστηριοποιηθεί ερευνητικά όταν ήμουν στο Δημόκριτο. Και συνεχίζουμε με εταιρείες που έρχονται να ζητήσουν από εμάς αξιολόγηση είτε τοξικότητας, είτε μέτρηση μεγέθους νανοσωματιδίων, είτε εφαρμογή επιχρησμάτων και μέτρηση αν έχουν κάποια αντιβιολογική συμπεριφορά ή αντιμικροβιακή. Οπότε τους κάνουμε κάποιες αξιολογήσεις και το εργαστήριο είναι εξουσιοδοτημένο γι' αυτό από το τμήμα χημίας. Γενικότερα προσπαθούμε να φέρουμε τις εταιρείες στο πανεπιστήμιο. Έχουμε το πλεονέκτημα ότι έχουμε πρόσβαση σε μεγάλο εξοπλισμό, ο οποίος είναι σύγχρονος. Εγώ στο ΕΚΠΑ είμαι 8 χρόνια και έχω ένα πλήρως εξοπλισμένο εργαστήριο. Στη διάθεσή σας και για έρευνα και για ανάπτυξη, γιατί θα κάνουμε και τα δύο και συμμετέχουμε και στην οργάνωση νέων προϊόντων και στην αξιολόγηση υπαρχόντων από
με το σκοπό της εφαρμογής να είναι αποτελεσματική και αυτά νομίζω. Τώρα, στον άλλο τομέα, στα bio, νομίζω δεν αφορά τώρα εδώ να αναφερθώ. Πρέπει να σύντομο θα είμαι, γιατί έκανε την παρουσίαση όσον αφορά το αντικείμενο. Να πω ότι εμείς είμαστε περίπου 17 χρόνια γεμάτα και σαν εργαστήριο και σαν ομάδα. Στηρίζω πάρα πολλούς ανθρώπους. Η Κέτη Τρομπέτα είναι πολλά χρόνια, νομίζω είναι και η παλαιότερη πια στο εργαστήριο. Από φοιτήτρια, σε όλα τα στάδια μέχρι τώρα που είναι πια επαγγελματίας. Στηρίζουμε πάρα πολλά πράγματα στους ανθρώπους. Το ίδιο κάνουμε και στα έργα. Αυτό μας έχει βοηθήσει στο να έχουμε και μεγάλο αριθμό και κυρίως συνέχεια και πολύ καλές συνεργασίες όλα αυτά τα χρόνια. Μετράει πάρα πολλούς συνεργάτες. Ξέρετε αυτό μάλλον καλύτερα από μένα. Τώρα, το αντικείμενο το περιέγραψε είναι πάρα πολύ ευρύ. Εγώ θα εστιάσω, θα σας πω δύο πράγματα. Μπορώ να σας πω για τα coding, testing, δηλαδή τα scratch, draws, τα hardness, τα elastic modules, το adhesion, για να μιλήσω για χαρακτηρισμό, για την παραγωγή, mixers, mix scale, πρέπει τα ξέρεις πολύ καλά, ball milling, roll milling, aging chamber, micro CT, αυτό ίσως δεν ξέρεις, είτε σε μικροκλίμακα που είναι δικιά μας, αλλά τώρα στο Πολυτεχνείο έχουμε και το μεγάλο, που εκεί μπορεί να εξεταστούν και μεγάλες κλίμακες κείμενα. Ανάπτυξη βέβαια το formulation και development. Βακτήρια, πολύ πρόσφατα το χτίσαμε επίπεδο 2 και τοξικότητα. Αλλά αυτό που γίνεται στην ομάδα και γίνεται από χημικούς μηχανισμούς, χημικούς και κυρίως, είναι ότι, το συζητάγαμε πριν και με έναν εδώ συνάδελφό σας, πιο νέο, είναι ότι κλείνουμε όλο τον κύκλο. Δηλαδή, δεν είναι όπως παλιά η έρευνα που η σύνθεση, το χαρακτηρισμός γινόντουσαν κάπως απομονωμένα. Τώρα, στην ίδια ομάδα, οι ίδιοι άνθρωποι λίγο ή πολύ, πέρα από την ανάπτυξη, πέρα από το χαρακτηρισμό, είτε μέσα στο εργαστήριο είτε με συνεργασίες, πάμε στο επόμενο βήμα που είναι να δούμε το LCA, να δούμε το LCC, να δούμε τη βιωσιμότητα, όχι πια του τελικού προϊόντος μόνο, που αυτό είναι περισσότερο δικιά σας δουλειά, αλλά τη βιωσιμότητα του δικού μας product που θα έρθει σε εσάς, προκειμένου να γίνει τελικό προϊόν. Sustain by design δηλαδή. Ακριβώς, και by design. Δηλαδή, το αρχίζεις από την αρχή, φτάνοντας στο τελικό που είναι να δεις την απόδοση, στο πεδίο, και μετά, αν χρειαστεί, σε ένα βήμα που ίσως δεν το ξέρετε, ή μπορεί και να το ξέρετε, γιατί η βιομηχανία είστε. Στα self-driving, τώρα φέρνουν πολλούς ορισμούς, self-driving labs ή autonomous labs, δηλαδή μπαίνει πια και ο αυτοματισμός μέσα, άρα οι συνεργασίες. Γι' αυτό λέω ότι το Πολυτεχνείο είναι πραγματικά το καλύτερο φόρμα να κάνει όλα αυτά. Πας δίπλα στους μηχανολόγους και έχεις τον αυτοματισμό, φτιάχνεις και αυτά τα εργαστήρια, τέτοιου τύπου εργαστήρια, τα οποία ίσως η βιομηχανία τα έχει, όχι ίσως, τα έχει ήδη. Αυτά λίγο πολύ. Τώρα, παραδείγματα ανέφερε στα υφαλοχρώματα, έτσι. Για ένα παράδειγμα, ο κύριο Τρομπέτα θα βλέπει το έργο αυτό, και σε Ευρώπη και σε Ελλάδα. Και μακάρι να βγει και κάτι καινούργιο. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια αυτό. Τι γίνεται με τα ερευνητικά προγράμματα, πώς μπορούμε να χτίσουμε πάνω σε αυτά. Ανδρέα, κύριος Ανδρέας Σαββαλίδης. Καταρχάς, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ. Είναι πάντα έτσι, πολύ ευχάριστο το περιβάλλον και έτσι, ποτέ δεν θα αρνηθώ οποιαδήποτε συνεργασία μαζί σας. Εγώ είμαι, όπως είπε ο Ευρυπίδης, ένα μέλος ενός εργαστηρίου στο Ινστιτούτο Επιστήμης και Τεχνολογίας, το οποίο παρτίζεται από 11 μόνιμους ερευνητές. Οπότε, σε συνέχεια αυτόν που είπε ο κύριος Χαριπίδης, είμαστε μια ομάδα η οποία έχει μια δυναμική να αναπτύσσει, να σχεδιάζει, να αναπτύσσει, να αξιολογεί υλικά και όπου απαιτούνται διεργασίες να κάνει προσομοίωση και ανάπτυξη και των διεργασιών. Μιας και τα υλικά δεν είναι αυθύπαρκτα, πάντα κάπου εντάσσονται σε κάποια διεργασία, κοιτάμε να δούμε πώς λοιπόν συμπεριφέρονται στη διεργασία. Πολυμερή νανοσύνθετα υλικά, πορώδη υλικά και ανόργανα, αλλά κυρίως νανοσύνθετα υλικά είναι ένα μεγάλο κομμάτι των ερευνητικών δραστηριοτήτων του εργαστηρίου.
Αρκετά καλά, νομίζω και εμείς, στελεχωμένοι και οργανολογία, νομίζω ότι είναι επαρκή στο εργαστήριο, οπότε έχουμε καταφέρει να έχουμε μια αυτάρκεια στην ανάπτυξη των υλικών, δηλαδή είναι γενικότερα ένα πρόβλημα όταν φτάνει κανείς να χρειάζεται τεχνικές στις οποίες δεν έχει πρόσβαση. Οπότε έχουμε παλέψει αρκετά χρόνια προκειμένου να έχουμε μια αυτάρκεια οργανολογίας, ώστε ό,τι υλικό ασχολούμαστε να μπορούμε να το αξιολογήσουμε πλήρως στο εργαστήριο. Όσον αφορά λοιπόν τα coatings, ως ομάδα μπορώ πολύ εύκολα να θυμηθώ τα τελευταία 10 χρόνια τουλάχιστον 5-6 μεγάλα project με British Airways όσον αφορά coatings για αεροπορία. Είχαμε ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Καταφέραμε να κάνουμε ένα coating σε ένα ολόκληρο 320, νομίζω από τα λίγα ερευνητικά αποτελέσματα που πήγαν σε αυτό το επίπεδο. Υφαλοχρώματα σε επόξι έχουμε κάνει και εμείς, antibacterial, self-changing materials. Αρκετά είναι τα κομμάτια, νομίζω ότι θα τα πούμε στη συνέχεια. Εγώ τώρα αυτό που θα ήθελα έτσι, νομίζω να πω, να συνεισφέρω στην κουβέντα, είναι ότι πιθανότατα ένα εργαστήριο από μόνο του να μην μπορέσει να καλύψει όλη την ανάγκη. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει διάθεση να δημιουργηθεί ένα, ας το πούμε, οικοσύστημα. Εντάξει, είναι λίγο λέξη που χρησιμοποιείται έτσι κάπως εύκολα αυτές τις μέρες, προκειμένου να γίνει μια συνανάπτυξη και προκειμένου να γίνονται πράγματα συνεργατικά. Έχουμε πάρα πολύ καλή σχέση με όλα τα ιδρύματα και ίσως η στόχευση μόνο σε ένα εργαστήριο να μην είναι αυτή τη στιγμή το καλύτερο και εγώ θα πρότεινα να μπορέσουμε να κάνουμε μια συνεργασία μεγαλύτερη και ευρύτερη που θεωρώ πως θα έχει πιο άμεσα αποτελέσματα. Σαν πρώτη τοποθέτηση. Αυτά. Όπως είπα και πριν, δεν θέλω να κάνουμε μια θεωρητική συζήτηση ή απλά να αναφερθούμε το εξοπλισμό που είναι το κάθε εργαστήριο. Θεωρώ ότι αυτά όποιος θέλει να βρίσκει στο ίντερνετ. Εμάς μας ενδιαφέρει σήμερα εδώ να δούμε πρακτικούς τρόπους να συνεργαστούμε. Πρακτικούς τρόπους να προχωρήσει η έρευνα που θέλουν, που έχουν ανάγκη οι εταιρείες χρωμάτων και όχι μόνο και των πρώτων υλών. Όσοι έχουν παραγωγή της χημικής βιομηχανίας της Ελλάδας, να προχωρήσει και να γίνει καλύτερη. Συζητάμε πάρα πολλές φορές ότι τα χρώματα δεν έχουν καμία ανάπτυξη, ότι οι ίδιες συνταγές που είχαμε πριν 20-30 χρόνια παραμένουν ίδιες. Δεν είναι πραγματικά αλήθεια, αν το σκεφτείτε αυτό. Δηλαδή, μόνο αυτό που έχουμε με τα regulation, με όλες αυτές τις πρώτες ύλες που κάθε χρόνο φεύγουν συνέχεια πρώτες ύλες που δεν χρησιμοποιούμε για το χύψη λόγο. Οι γέφυρες με τα ερευνητικά ιδρύματα είναι απαραίτητες. Δεν μπορούμε να πάμε την έρευνα μας μόνοι μας μέσα στη βιομηχανία χωρίς τη συνέργεια των ερευνητικών ιδρυμάτων. Το θεωρώ ότι και με χρόνια αυτό θα γίνεται όλο και λίγο πιο κατανοητό από όλους. Θα ήθελα να περάσω σε πιο εξειδικευμένες ερωτήσεις. Να δούμε πού μπορούμε να βρούμε αυτή τη συνέργεια. Πες με, Ελένη, θες να πεις κάτι. Να πούμε εδώ ότι ο κ. Φερπίνη, ως παλαιότερος όλων μας, μας έχει στηρίξει, εμένα προσωπικά και στο μάστερ και στην εκπαίδευση και σε κοινά προγράμματα, φαντάζομαι. Έτσι, έχει μια πολύ ξεκάθαρη άποψη για τα θέματα και νομίζω ότι σε συνδυασμό με αυτό που υποθέτει, ότι πρέπει ο Ανδρέας, ότι πρέπει κάπως να συνεργαστούμε για να βγει κάτι ωραίο, γιατί ο καθένας από εμάς κάπου έχει το expertise του. Οπότε μια συνεργασία νομίζω θα φέρει πιο σημαντικά μεγαλύτερη πρόοδο, όχι σε θεωρητικό επίπεδο, πρακτικό επίπεδο. Αυτό αποζητάμε. Αυτό είναι το εύκολο, αλλά αυτό μπορεί να το κάνεις εσύ. Δηλαδή, το να γίνει αυτό που είπε ο Ανδρέας πριν. Ένα virtual lab, συνεργασίας. Δεν είναι δύσκολο. Το επόμενο όμως βήμα θέλει σαφείς σχέσεις. Δηλαδή, υπάρχουν τα πανεπιστήμια, υπάρχετε εσείς, υπάρχουν και οι πελάτες σας. Αυτό πρέπει να γίνει ομάδα με κάποιο τρόπο. Δηλαδή, αν δεν υπάρχει αυτός ο πελάτης, να ζημιάξει εσάς, αν έχω ένα καλό formulation και ένα καλό, πώς το λένε, voting, ή αν έχω μια διαδικασία που θα σας σώσει ένα 30% από raw materials
ή θα σας εξοικονομήσει ενέργεια σε παραγωγή. Όλα αυτά έχουν σημασία αν υπάρχει ο τελικός πελάτης. Και εδώ τώρα πρέπει να βγείτε λίγο από αυτή και να αρχίσετε να σκέφτεστε κάπως διαφορετικά. Ποιοι είναι οι πελάτες, είναι οι ιδιώτες, είναι και ο εθνικός πελάτης. Μάθαμε λίγο να σκεφτόμαστε έτσι στην Ελλάδα. Και αναφέρουμε στην ΕΑΔ, γιατί το αντίστοιχο που κάνατε με το 320 το κάναμε εμείς με την ΕΑΔ. Αλλά εδώ ο ασθενής είναι βαριά. Θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ, και σας το λέω αυτό για να κινηθείτε. Υπάρχει και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και σε εθνικό μία τάση τα λεφτά να συγκεντρώνονται γύρω από την άμυνα. Ξέρω πάρα πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Πολλές φορές έχουμε φτιάξει βιβλία, ολόκληρα σχέδια υλοποίησης για υπόστηκα βαφής αεροσκαφών κτλ. Αυτό είναι μια τεράστια δουλειά για την Ελλάδα. Αλλά ποτέ δεν είδα ανθρώπους να έρθουν και να ζητήσουν να αναδειχθεί αυτός ο κλάδος και ήταν προς όφελος και εθνικού ενδιαφέροντος και πολιτικού ακόμα. Γιατί όλα αυτά στην Τουρκία έχουν ήδη αναπτυχθεί. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι δεν ξέρω αν δεν είμαι τόσο βαθμιστικός, δεν ξέρω αν είναι εθνικές οι εταιρείες τους ή αν δουλεύουν με Κίνα. Και εδώ ξέρετε ότι πολύ μεγάλο κομμάτι του κλάδου σας δουλεύουν οι εισαγωγές του κλάδου. Αυτά όμως πρέπει λίγο να τα δείτε για να πώς θα κλείσει αυτή η συνεννόηση. Εμείς είμαστε το πιο καλό. Νομίζω ότι όλοι μας είμαστε διαθέσιμοι να κάνουμε αυτό το virtual lab και να λειτουργήσει. Αλλά πρέπει εσείς και ο τελικός πελάτης, όσοι είναι αυτοί, με κάποιον τρόπο να συνοηθείτε. Να ξέρετε τι έχει να κάνει την επόμενη φορά. Μου δώσετε μια πολύ ωραία πάσα για την ερώτηση που θα σας θέσω. Ποιες τεχνολογικές τάσεις από αυτά που αντιμετωπίζουμε τώρα, το κομμάτι της βιωσιμότητας, των λειτουργικών υλικών, νανοηλικά που είναι χρόνια πλέον κτλ., πιστεύετε ότι δημιουργούν τη μεγαλύτερη ευκαιρία για συνέργεια? Επειδή όλα αυτά έχουν τη σημασία τους. Αυτά που ξεχωρίζουν είναι σίγουρα η απόδοση και πόσο ενεργειακή είναι η απόδοση. Η απόδοσή του σαν πώς αποδίδει ένα coating στον χρόνο, πώς αντέχει, σαν αποτέλεσμα. Durability, να το πούμε έτσι πιο γενικά. Πόσο οικονομικό είναι. Στον ιδιώτη ή στον μικρό πελάτη αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Και μετά να πάμε σε bio-based raw materials και σε καινούργιες εντελώς άλλης φύσης προϊόντα. Οπότε εκεί που θεωρείτε ότι θα είχαμε τη μεγαλύτερη συνέργεια, η βιομηχανία με τα εκπαιδευτικά ιδρύματα και τα επόμενα, αν μπορούμε να πούμε, ερευνητικά προγράμματα, θα μπορούσαν να είναι εκεί. Bio-based και με νανοηλικά. Μάλιστα. Ανδρέα. Λοιπόν, το ίδιο. Όχι το ίδιο, να την αλλάξω λίγο. Μπορώ. Υπάρχουν παιδιά στα οποία η βιομηχανία έχει ανάγκη, θεωρείς, από τη γνώση σου και την επαφή σου που έχεις με την βιομηχανία? Πιστεύω το προφανές είναι η οργανολογία και η διάθεση του ανθρώπινου δυναμικού. Δηλαδή, πολλές εταιρείες είναι μικρές, δεν έχουν το ανθρώπινο δυναμικό να κάτσουν να σπαταλήσουν μεσαιωρικά, να αφιερώσουν χρόνο στην ανάπτυξη υλικών. Οπότε μπορεί να καταφεύγουν, παραδείγματος χάρη, σε εύκολες formulations έτοιμες από το εξωτερικό. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει τη δυνατότητα να το παρέχει ένα ερευνητικό κέντρο, ένα πανεπιστήμιο. Κάποια στιγμή, αν θυμάστε, ήταν και τα βιομηχανικά τακτορικά, τα οποία δώσανε ένα. Ναι, εντάξει, δώσανε έτσι ένα κίνητρο να υπάρχει αυτή η σύνδεση. Αν συνεχιστεί με κάποιο τρόπο, νομίζω θα είναι πολύ πιο αποδοτικό, μιας και πια υπάρχει, νομίζω, η ωριμότητα για να καταλάβει και η εταιρεία αλλά και τα κέντρα πώς αυτό λειτουργεί. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά, να πω λίγο πιο ειδικότερα στο Δημόκριτο, μετά το 2003 που υπήρχε μια νομοθεσία για τα κέντρα, για τα γραφεία διασύνδεσης, στο παιδί. Υπάρχει πια όλο το νομοθετικό πλαίσιο των συνεργασιών με εταιρείες. Επομένως, μπορούν να γίνουν είτε research contracts, είτε μπορεί να γίνει ένα co-development ενός υλικού, μπορούν να γίνουν σαφείς διαχωρισμοί όσον αφορά την πνευματική ιδιοκτησία.
Οπότε όσον αφορά το κομμάτι το θεσμικό, έχει λυθεί. Από εκεί και πέρα η διάθεση δυστυχώς είναι στον κάθε ερευνητή. Εδώ δεν μπορώ να πω κάτι περισσότερο. Δηλαδή, αν κάποιος θέλει να συνεργαστεί και να αφιερώσει χρόνο θα το κάνει, όποιος δεν θέλει, το σύστημα δεν θα το αναγκάσει να το κάνει. Οπότε, για μένα αυτό που έχει σημασία είναι οι διαπροσωπικές σχέσεις και η εμπιστοσύνη μεταξύ της εταιρείας, των ανθρώπων της εταιρείας και των ερευνητών καθηγητών που επιλέγετε να συνεργαστείτε. Τώρα, οι τομείς είναι άπειροι. Και είναι όλα αυτά που έρχονται, δηλαδή πυρηνική ενέργεια, διάστημα, όλα αυτά δηλαδή είναι πράγματα τα οποία είναι cutting edge αυτή τη στιγμή. Τώρα, όποιος θέλει να βουτήξει, θα βουτήξει. Ελένη, συζητήσαμε μέχρι τώρα για ουσιαστικά έρευνα και ανάπτυξη. Θεωρείς ότι έχει νόημα μια βιομηχανία να προσεγγίσει τα ερευνητικά ιδρύματα, το πανεπιστήμιο, για να βελτιώσει τα προϊόντα του? Γιατί δεν είναι μόνο η έρευνα και ανάπτυξη, είναι η βελτίωση. Ή για να διερευνήσει αστοχίες που μπορεί να έχει. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Όχι απλά έχει τη δυνατότητα. Εμείς έχουμε συνεργασίες που κάνουμε αξιολόγηση τέτοιων υλικών και προτείνουμε και λύσεις σε προβλήματα που δημιουργούνται κατά την παραγωγή. Πολλές φορές έχει τύχει να έχουν έρθει από τον ΣΕΤ και να μας πούνε: έχουμε αυτό το πρόβλημα σε αυτή την εταιρεία και θέλουμε τη βοήθειά σας. Μας πεις ένα-δύο παραδείγματα, εφόσον μπορείς να πεις. Μας έχουν φέρει, ας πούμε, ένα κομμάτι μετάλλου που φιλοξενούσε διαλύτες, το οποίο έκανε ρογμές σε φάση που δεν μπορούσε, δεν έπρεπε να γίνει αυτό, στη συγκόλληση. Και με συνεργασία όμως με το Πολυτεχνείο, με συνάδελφο από το Μεταλλουργίας και με τη δική μας εμπειρία με εφαρμογή κάποιας ευθύνης, καταφέραμε και λύσαμε το πρόβλημα. Υπάρχουν προβλήματα, ας πούμε, στην παραγωγή, η ομοιομορφία. Όταν κάποιος παράγει γαλακτώματα, πολλοί από εσάς φαντάζομαι ασχολείστε με γαλακτώματα. Αξιολογούμε το μέγεθος, το ζήτα δυναμικό, πόσο καλή κολοειδή συμπεριφορά έχουν. Έχουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό να το κάνουμε. Πώς εντάσσεται αυτό μέσα στο χρώμα, αν δημιουργήσει σωματώματα, αν κατά την εφαρμογή του, έτσι. Εμείς μπορούμε να κάνουμε 5 πειράματα, 5 διαφορετικές εφαρμογές, να δούμε πού χωλαίνει και να το βελτιώσουμε με την εμπειρία μας και να δώσουμε συμβουλή, τη συμβουλευτική. Εγώ έχω 2 παροχές που κάνω συμβουλευτική. Παρέχω υπηρεσίες στις εταιρείες. Μην το μπερδεύουμε αυτό με την έρευνα και την ανάπτυξη. Όχι. Αυτό είναι υπηρεσία. Αυτό είναι υπηρεσία. Ναι, αλλά έρευνα. είναι κάτι όμως που μας ενδιαφέρει. Υπάρχει το πρόβλημα. Είναι 2 διαφορετικά πράγματα. Αλλά είναι εντελώς διαφορετικά. Όταν όμως έρχεται μια εταιρεία και σου λέει ότι εγώ θέλω να συνεργαστώ μαζί στο πλαίσιο ενός προγράμματος, γιατί με ενδιαφέρει πραγματικά να αναπτύξω ένα προϊόν, το οποίο θα είναι αντικορώσιμο. Εκεί νομίζω ότι βασίζεται πολύ στις δικές μας γνώσεις. Στη βελτίωση ενός υπάρχοντος προϊόντος Αλλά είναι έρευνα. Και αυτό είναι έρευνα. Ναι, αυτό που περιέγραφε η Ελένη. Της αστοχίας, λες. Ναι. Η ποιήση είναι μέρος της αλυσίδας που λέγαμε πριν. Τώρα δεν είναι ανάγκη να είναι εντελώς καινούργιο κάτι. Ναι. Αν το βελτιώσει 30%, είσαι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Αλλά ανέφερα ο Ανδρέας πριν τα βιομηχανικά δαχτυλικά. Να σας ρωτήσω κάτι. Πόσα από αυτά έχετε χρηματοδοτήσει? Δεν πιστεύω. Ότι έχει χρηματοδοτηθεί. Ενώ αυτά ιστορικά ξεκίνησαν ως συνήθως στην Ελλάδα από κρατική υποστήριξη. Δηλαδή, βρήκαν από το Ταμείο Ανάκαμψης, δέσμευσαν ένα ποσό, μετά παρουσιάστηκαν άλλες ανάγκες, είχαν καλύτερους πελάτες, θα πήγαν εκεί τα χρήματα, τέλος τα ιστορικά. Κάποιες εταιρείες ωφελήθηκαν, κάποιες γίνανε πολύ ευχαριστημένες, κάποιες όχι, κάποιες καθόλου, αλλά έτσι συνήθως γίνεται. Σαν εταιρείες χρηματοδοτήσατε, το ψάξατε παραπάνω, γιατί αυτός ο θεσμός δεν είναι στηριχτεί μόνο από το κράτος πάντα, είναι στηριχτεί και από εσάς. Αν δηλαδή το πιστέψετε, πήρατε ένα παιδί νέο, ήρθατε να πείτε στην Ελένη, στον Ανδρέα, σε μένα, ότι θέλω έναν άνθρωπο και έχετε μέλη, και τι είσαι μέλος εσείς, δεν είσαι? Οικογένεια, ωραία. Λοιπόν, άρα δεν είναι τόσο δύσκολο το να
προσεγγίσετε ανθρώπους ή τον Ευρυπίδη και να έρθουν σε επαφή, να πάρετε ένα παιδί, είτε για διδακτορικό, είτε για πρακτική, και αυτό εσύ Ευρυπίδη δεν έχεις κάνει. Λοιπόν, θα υπάρχει όφελος. Δεν μπορεί να μην υπάρχει. Και δεν είναι τόσο μεγάλο έξω. Τώρα θα δώσω εγώ όταν προχωράψω την βιομηχανικό διδακτορικό. Όταν τελείωσα τη σχολή, την πρακτική δεν ξέραμε. Είναι προσωπικά τη εταιρεία και ανάλογα με μας βοήθησε και η σχολή προφανώς οι πλέον ήταν δικές μας. Αλλά για το βιομηχανικό διδακτορικό και η σχολή, όπως φαίνεται, δεν ήταν τίποτα. Δεν υπήρχε τότε, δεν υπήρχε. Εμφανίστηκε τα τελευταία χρόνια. Έγινε θεσμός του 1967 και καταργήθηκε στα πρώτα 2 χρόνια που εξαντλήθηκε το κονδύλι που ήταν από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αλλά σαν Υπάρχει. Σαν θεσμός, δηλαδή αυτό το root, πώς το κάναμε στη σχολή ακαδημαϊκά για να ρυθμιστεί, υπάρχει. Αν δηλαδή αύριο εμφανιστεί ο χρηματοδότης, πρέπει να πει σε λειτουργία. Αλλά αν το δεις, ο χρηματοδότης έγινε, η εταιρεία ερχόταν και έβαζαν 20% ή 30%, γιατί κάπου εκεί δεν ήταν. Και το 70% ήταν χρηματοδότηση από το κράτος. Έλειψε η χρηματοδότηση, κάτσανε αυτά. Στην αγορά υπάρχει ανάγκη για να το πω έτσι νέο τεχνικό προσωπικό. Πρέπει να μιλήσουμε και δύο πλευρές. Ενώ είμαι έτσι και ο ενδιαφερόμενος και οι δύο ενδιαφερόμενοι μάλλον. Αλλά τώρα αυτό για την μία πλευρά δεν πρέπει να το ξέρουμε καν. Εντάξει, εμείς έχουμε έναν που τρέχει, που ξεκίνησε, που ήταν την Ελλάδα. Κρατικό φορέα πάλι. Είναι αυτό που λέω, ότι κρατικό σχήμα με χρήμα γυρνάει συνέχεια έτσι και ό,τι πέφτει από το Ταμείο Ανάκαμψης και τέτοια. Να ρωτήσω κάτι. Ποιο είναι το κόστος ενός βιομηχανικού διδακτορικού? Δηλαδή, μια εταιρεία, πόσο θα έπρεπε να διαθέσει? Είναι απλό. Είναι ένας αντίκτυπος. Αλλά είναι πτυχιούχος, έχει ένα πτυχίο δηλαδή. Πόσο θα δίνατε σε έναν άνθρωπο που έχει τελειώσει ένα πολυτεχνείο 5 χρόνια και έπειτα να δουλέψει στην εταιρεία? Λοιπόν, θα δουλέψει στην εταιρεία. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει μόνο αυτό, είναι βέβαιο. Αλλά παράλληλα θα κάνει και το διδακτορικό του. Όπου εκεί, επειδή πληρώνετε, μπορείτε να έχετε μία δέσμευση για υπηρεσίες που θα σας κάνει στη δικιά σας εταιρεία τα επόμενα 2, 3, 4 χρόνια. Επομένως, είναι λίγο πολυπαραγωγικό. Όσο αυξάνουν οι δεσμεύσεις που μπορείτε να αναπτύξετε με τον υποψήφιο, τόσο θα πρέπει να είναι και το τίμημα κάπως καλύτερο. Είναι εντελώς κριτήριο του ιδιωτικού τομέα τώρα αυτό. Σας το λέω ενδεικτικά έτσι. Σκεφτείτε όμως ότι δεν είναι μόνο οι μισθοί οι οποίοι θα χρειάζεται και κάποια αναλώσιμα, σε κάποια... Επίσης, πριν φτάσουμε στο διδακτορικό, δεν θα έπρεπε να υπήρχε σε προπτυχιακό επίπεδο ένα μάθημα, ας πούμε, για coatings. Μεγάλη συζήτηση. Υπάρχουν για τεχνολογία, ας πούμε, για άλλα αντικείμενα. Για να μπορέσουν λοιπόν να φτάσουν εκεί, δεν θα πρέπει να βγαίνουν και ποιοι ενδιαφέρονται σε προπτυχιακό επίπεδο. Δώσαμε έναν αγώνα και έχουν μπει κάποια μαθήματα που αφορούν και τη χημεία υλικών. Και μέσα στη χημεία υλικών αναφέρονται και. Παλιά στο όλα χημικό τα... Αθήνας υπήρχε Είχαμε, το μάθημα των βέβαια. χρωμάτων. Βέβαια, το μεγαλύτερο ποσοστό ήταν η φαντουργία. Φαντουργία, χρώματα της φαντουργίας. Γιατί Με το πρέπει που- να ήμασταν οι τελευταίοι. Ναι, ήμασταν οι τελευταίοι που το κάναμε. Που το κάναμε. Μετά από εμάς συνταξιοδοτήθηκε και σταμάτησε να υπάρχει και το μάθημα. Εδώ σταμάτησε η φαντουργία. Ε? Η φαντουργία σταμάτησε. Γιατί Μην το λοιπόν συζητήσουμε αυτό. σταμάτησε. Πάντως ένα βιομηχανικό διδακτορικό είναι μια καλή ευκαιρία, αλλά δεν είναι η μόνη. Εμείς έχουμε κάθε χρόνο βγαίνουν πρακτικές των φοιτητών που τα παιδιά πάνε κατά κύριο λόγο επειδή δεν ενημερώνονται και νομίζουν ότι η καλύτερη αποκατάσταση που θα έχουν είναι οι φαρμακευτικές εταιρείες. Πηγαίνουν στις φαρμακευτικές και με πολλή καθοδήγηση στέλνουν κάποιες φορές στον Ευρυπίδη πρακτικές που μπαίνουν μέσω άτλα και πληρώνονται και είναι τακτοποιημένα τα παιδιά και τελικά τα κρατάει και στην εταιρεία, έτσι. Οπότε υπάρχει Ξέρεις ποιο είναι το δυνατότητα μόνο αυτή το θέμα, πρακτικό. ότι σε κάποια ιδρύματα η πρακτική είναι ένας μήνας. Ο ένας μήνας για κάποια εταιρεία δεν φτάνει. Δηλαδή, Εμάς δεν με είναι ώστε ένας. να έρθει, να ενημερώσεις, να αρχίσει να μαθαίνει στο εργαστήριο, ας πούμε, τις βασικές μεθόδους. Έχει φύγει. Έχει φύγει ο μήνας.
Προφανώς έχει το ωφέλη, γιατί θα συνεπάρξει και φέροντα υποψήφιο και με ένα περιβάλλον ακαδημαϊκό με τον καθηγητή του και με άλλου 3, 4, 5, 6 συνεργάτες, οι οποίοι και αυτοί θα βοηθήσουν. Έχει ένα κόστος αυτό που λέτε αναλώσιμα, αλλά πιστέψτε με, και μόνο οι δυνατότητες, κάποια συνέδρια που μπορείτε να πάτε κι εσείς ή να σας παρουσιάσουν μετά τα αποτελέσματα, να έχετε τη χαρά να δείτε έναν άνθρωπο πώς ξεκινάει και πώς εξελίσσεται. Γιατί ακόμα και τυπικά, αν δεν νομίζω ότι δεν επιτρέπετε κάποιος που είναι εσείς, σαν ιδιοκτήτης της εταιρείας, δεν έχετε διδακτορικό. Υπάρχει ένα ακαδημαϊκό θέμα εκεί, αρκετά σοβαρό, ότι δεν μπορείτε να είστε στην ομάδα επίβλεψης. Αν έχετε, μπορείτε να είστε μέλος της ομάδας επίβλεψης. Που σημαίνει ότι θα γίνετε κι εσείς εύκολα κοινωνός και θα δείτε πράγματα και θα μπορέσετε να βοηθήσετε και εμάς. Εμείς το βλέπουμε στο μεταπτυχιακό που εκεί έχω μεγαλύτερους βαθμούς ελευθερίας να δράσω και μπορούμε να κάνουμε τα σχέδια μόνοι μας, να τα εφαρμόσουμε, να επιδράσουμε. Γι' αυτό ο κ. ανέφερε ότι στο μεταπτυχιακό είναι πιο απλά τα πράγματα. Εκεί εμένα δεν με νοιάζει το να έχει να μην έχει μεταπτυχιακό ένας άνθρωπος ο οποίος και τεχνικός να είναι, μπορεί να βοηθήσει. Αν μπορεί να βοηθήσει, μου είναι διάφορα να έχει μεταπτυχιακό. Οπότε είναι θέμα πρακτικό μετά. Να προχωρήσουμε λίγο. Υπάρχει διάχυτη εντύπωση σε κόσμο που έχει μπει σε ερευνητικά προγράμματα ότι γίνεται η έρευνα και μετά σταματάει εκεί. Τελείωσε πάλι το κομμάτι της χρηματοδότησης, πήραμε ένα ερευνητικό πρόγραμμα, μπήκαν 2 εταιρείες, μπήκαν 2 πανεπιστήμια, βγήκε κάτι, έφτασε το τελικό report, το παραδώσαμε, σετάρει. Σημαίνει σε πολλά ερευνητικά προγράμματα. Να διερευνήσουμε λίγο αυτό, γιατί και πώς γίνεται. Ανδρέα, ποιο πιστεύεις ότι είναι το πιο δύσκολο στάδιο στη μετάβαση από την ερευνητική ιδέα στη βιομηχανική εφαρμογή? Πού κολλάει, δηλαδή, γιατί στα προγράμματα τα ερευνητικά έχει συμμετάσχει σε τόσα? Θεωρείς ότι δεν πήγαν σε μια βιομηχανία, οποιαδήποτε είναι αυτή, δεν μιλάω μόνο για το χρώμα, στη χημική βιομηχανία, να γίνουν πράξη, να υλοποιηθούν? Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ μάλλον είναι, όπως το περιέγραψε αρχικά, ότι ο στόχος πολλών είναι το ερευνητικό πρόγραμμα για το ερευνητικό πρόγραμμα. Δηλαδή, να υλοποιηθεί αυτό που έχουμε δεσμευτεί, ποια είναι τα deliverables, να πάρουμε το tick, να δώσουμε την τελική έκθεση και everybody happy. Απλά να πάρουμε τα λεφτά δηλαδή. Ναι, λοιπόν, το πρόβλημα από τη δική μας τη σκοπιά είναι ότι για μας το πρόγραμμα είναι καθαρά θέμα επιβίωσης. Δηλαδή, όσο εμείς δεν έχουμε χρηματοδότηση εξωτερική, δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτό που πρέπει, δηλαδή την έρευνα. Άρα, άπαξ λοιπόν και τελειώσει το ερευνητικό πρόγραμμα και η εταιρεία δεν έχει τη διάθεση να χρηματοδοτήσει, να ενεργήσει, να πει πώς θα το συνεχίσουμε, η δική μας, ας πούμε, το δικό μας follow-up θα είναι να δούμε αν μπορούμε να υποβάλουμε ένα καινούργιο πρόγραμμα, αν είναι ελληνικό, σε 7,5 χρόνια ξανά, ναι. Αν είναι ευρωπαϊκό, σε 2-3. Λοιπόν, οπότε εκεί πέρα νομίζω έχει χαθεί όλο το momentum προκειμένου αυτό το πράγμα να γίνει όσο είναι, ας το πούμε κατά κάποιο τρόπο, ζεστό. Άρα και η εταιρεία θεωρώ πως όταν μπαίνει σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα πρέπει να μπαίνει στο αντικείμενο που την αφορά σαφέστατα, δηλαδή να πει ότι εγώ δεν θέλω να μπω σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα για να πάρω χρήματα, με ενδιαφέρει, προφανώς με υποστηρίζει, το θέλω, αλλά εμένα ο σκοπός μου είναι να φτιάξω ένα καλύτερο πολυπροπυλένιο. Άμα δεν μπούμε σε αυτή τη διαδικασία να συζητάμε για KPIs που θέλει η εταιρεία σε συγκεκριμένα πράγματα, εκεί τα αποτελέσματα δεν θα φτάσουν, πιστεύω, εύκολα σε βιομηχανική εφαρμογή. Να κάνω λίγο το συνήγορο του διαβόλου. Για να φτάσει ένα ερευνητικό, ξέρουμε όλοι, ευρωπαϊκά κατεβαίνουν 15-20, τα παίρνουν 2. Ελλάδα κατέβηκαν 1000. Πολύ χειρότερα. 1000, πώς το λένε, θα πάρουν. Στο 70% είμαστε. Ναι. Και καλά. Αυτό σημαίνει όμως ότι η ιδέα για να χρηματοδοτηθεί, θεωρώντας ότι τα κριτήρια παραμένουν αντικειμενικά, αξίζει. Άρα σημαίνει ότι από τις 1000 ιδέες, από τις 100 ιδέες, οι 4 που αξίζανε χρηματοδοτήθηκαν. Ωραία. Εγώ θα πω κάτι ανάποδα. Αυτές οι 1000 ιδέες
που έφεραν οι εταιρείε και είπαν στην Ελένη, στο έλα να κάνουμε μαζί ένα ερευνητικό. Αυτές υπήρχε η βούληση από πλευράς εταιρεών να το κυνηγήσουν ή το κυνήγησαν εξαιτίας της αφορμής ενός Horizon, ενός δημιουργού ενός. Οπότε είναι νομίζω αλληλένδετο το. Η κότα έκανε το αυγό ή το αυγό την κότα. Εγώ συμφωνώ με αυτό που λέει ότι πρέπει να υπάρχει και πραγματικό ενδιαφέρον από την εταιρεία να αναπτύξει κάτι. Όταν έρχεται η εταιρεία απλά να τρίξει το πρόγραμμα, να πάρει έναν εξοπλισμό, να πληρώσει 5 μισθούς και να φύγει, για μας, όπως είπε και ο Ανδρέας, το ανάποδο πρέπει να γίνει. Να έρθει η εταιρεία και να πει: εγώ θέλω να αναπτύξω αυτό. Θέλετε να συνεργαστούμε. Δεν είναι πια εύκολο. Αυτό ήταν πριν 15 χρόνια. Η Big, όλοι την ξέρετε γιατί έχει και σχέση με κόσμο. Το έκανε αυτό πριν 20 χρόνια. Σου φέρει πώς δεν είναι. Ερχόταν και έλεγε: εγώ θέλω να βελτιώσω το ξηράκι. Έτσι, αυτό είχε. Λοιπόν, και το έκανε. Και έτυχε τότε τα Bright Bureau και μετά τα πρώτα Stripe, πώς τα λέγανε, που ήταν έργα των 4-5 εκατομμυρίων και ήταν οριοθετημένα όσον αφορά το αντικείμενο, ήταν σχετικά απλό. Και ήταν ένα razor blade και να ήταν και ένα blade για αιμογεννήτρια παράδειγμα, τα οποία με κάποιον τρόπο σε large scale συνδυάζονταν και είχαμε δύο εταιρείες, δύο εταίρους, με δύο προϊόντα μας. Αυτό όσο πάει και γίνεται, εξαφανίζεται, γιατί δεν είναι τόσο προσανατολισμένη πια η έρευνα, είναι πιο γενική, πιο. Δυσκολεύει λίγο. Πάλι όμως είναι ελάχιστες φορές που συμβαίνει αυτή η εταιρεία και να πει: θέλω αυτό να το βελτιώσω. Έχει αλλάξει λίγο αυτό το πράγμα. Είναι αυτό που λες. Δηλαδή, έρχεται γιατί επιβιώνουν και οι εταιρείες με το χρήμα, με το δημόσιο ευρωπαϊκό χρήμα. Δηλαδή, και σε επίπεδο ευρωπαϊκό και ελληνικό δεν θα το σχεδιάσω. Εμείς στο εργαστήριο από τα 70 έργα, επειδή το ξέρεις ότι είναι ευρωπαϊκά όλα, υπάρχουν πολύ λίγα ελληνικά. Δεν τα θέλω πια. Ούτε την αξιολόγηση του θέλω. Δεν είναι αστείο αυτό που κάνουν. Όλοι ξέρετε τι έγινε με τα περιβόητα αστέρια. Ούτε τον τρόπο πληρωμής τους, ούτε να μπερδεύουν με την γραφειοκρατία τους. Πιθανόν εσείς ακόμα περισσότερο να μας το θέλετε. Είναι κακή. Ας μην τα δώσουν καλύτερα. Θα ήταν πιο τίμιο να πούμε: δεν δίνουμε, δεν τις σπαθούμε. Μας δουλεύουν και σας δουλεύουν. Όμως και εσείς από την άλλη μεριά πρέπει να πιέσετε κάποιον τρόπο. Δηλαδή, αυτό που περιγράφουμε παιδιά με δύο λέξεις είναι έρευνα η οποία την οδηγάτε εσείς. Να πάτε και να πείτε σε αυτούς που πρέπει ότι θέλουμε αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να γίνει έτσι. Αυτό που συμβαίνει στην Ευρώπη έχει αλλάξει. Παλιά ξέρετε πώς βγαίνουν. Πώς τα λένε, πώς θα πούμε προτεραιότητες. Πώς βγαίνουν οι προτεραιότητες για να στηθεί αυτό που λένε δισεκατομμύρια που έδινε η Ευρώπη. Φώναζε το Work Program, φώναζε κάποιος από τους μόνιμους υπαλλήλους της κοινότητας, κάποιους καθηγητές, φώναζε και 2-3 ανθρώπους από το άλλο θήτους, από τη βιομηχανία, αλλά ποια βιομηχανία. Συναντούσε εκεί τον άνθρωπο της BASF, που είναι μια τεράστια εταιρεία, κάνει έναν άνθρωπο από το aerospace ή από την αυτοκινητοβιομηχανία, οι οποίοι δεν είναι και διάρκεια γιατί τα αναπτύξαν μόνοι τους. Τώρα, να μου φέρεις τον δεύτερο σε όλου τη Ferrari, τι να μου πει, του Μπρέκ που φτιάχνει φρένα. Και αυτοί ήταν λίγο διάφοροι ή του ενδιέφερε κάτι συγκεκριμένο. Και βγάζουν κάποια priorities τα οποία ήταν ακαδημαϊκά. Σήμερα έχει αλλάξει εντελώς. Έχει φτιαχτεί ένας οργανισμός που το 60% είναι εταιρείες, το 65% περίπου, ένα 15-20% είναι μικρομεσαίες. Και σε όλους αυτούς νομίζω ότι υπάρχει ένας εκπρόσωπος από τους 20, ο ένας είναι από πανεπιστήμια, σημαίνει να είμαι εγώ από την Ελλάδα, από την Ευρώπη. Δεν υπάρχει άλλο. Αυτό, τέλος. Δηλαδή, στην Ευρώπη τουλάχιστον, αυτά που θα δείτε σαν προτεραιότητες, υποτίθεται ότι θα βγαίνουν από ανθρώπους των εταιριών, στην πλειοψηφία και των μικρομεσαίων εταιριών, με έναν μαγικό τρόπο. Γι' αυτό σας λέω χρειάζεται κόπο από εσάς. Φτιαχτήκαν ομάδες εργασίας. Και τι έγινε. Ποια είναι η σύνθεση των ομάδων εργασιών, δεν ξέρω αν από περιέργεια πήγες. 80% πάει καθηγητά. Δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται έτσι. Γι' αυτό λέω ότι το σύστημα έχει αρρωστήσει. Η χρηματοδότηση όλη. Γιατί και η Ελλάδα ακολουθεί όσο ακολουθεί και με τα όποια προβλήματα αυτόν τον ευρωπαϊκό τρόπο. Να, σε 1,5 χρόνο δεν έχει παραπάνω που στήθηκε αυτός ο μηχανισμός.
εκφυλίστηκε αμέσως. Έχετε δει πετυχημένα projects Πολλά. σε technical επίπεδο να μην μπορούν να κάνουν μετάβαση επειδή από το πολιτική απόψεω δεν μπορούν να είναι πραγματοποιήσιμο πραγματικά από την βιομηχανία. Γιατί εγώ γνωρίζω τέτοια κατηγορικά που ήταν βιομηχανική φύσεω σε συνεργασία με εταιρείε και λέει δεν μπόρεσαν να προχωρήσουν παρότι πετυχημένα επειδή το κόστο μετάβαση ήταν πολύ ψηλό. Σας είπα πριν κάτι, ότι πια μέσα στον κύκλο της έρευνας έχουν μπει το LCA, το LCC, η βιωσιμότητα. Επομένως, αυτό πια βλέπετε. Παλιά δεν το βλέπατε. Τι εννοώ? Ότι μέσα σε ένα εργαστήριο που μπορεί να φτιάχνει μια πάρα πολύ επιτυχημένη, θα σας πω ένα παράδειγμα, πόρτα αυτοκινήτου, έλειπε ο άνθρωπος ο οποίος έβλεπε την πόρτα σαν ένα από τα 7 μεγάλα εξαρτήματα που συνθέτουν το αυτοκίνητο. Άρα, όταν η πόρτα ήταν πάρα πολύ ακριβή, φυσικά δεν εκτελείται ποτέ σε αυτοκίνητο. Και λέω την πόρτα τώρα, θυμήθηκα πριν από 15-20 χρόνια, ένας διευθυντής έρευνας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή στις Βρυξέλλες είχε μία πόρτα αυτοκινήτου, πραγματική πόρτα, στο γραφείο του. Και όποιος έμπαινε μέσα του έλεγε: αυτή η πόρτα μας κόστησε, όπως τους Ευρωπαίους πολίτες, 10 εκατομμύρια ευρώ. Και φυσικά είχε πάρα πολύ δίκιο ο άνθρωπος. Τίποτα δεν έγινε μετά με αυτή την πόρτα. Αλλά είχε κοστίσει 10 εκατομμύρια ευρώ. Τόσο κόστησε το έργο για μια πόρτα. Που είχε τεχνολογία εδώ, τεχνολογία εκεί, τεχνολογία παραπέρα. Αλλά αυτά σήμερα υπάρχουν τρόποι να τα κάνεις, να τα χρησιμοποιήσεις σαν αστοχίες. Τι θα προτείνατε να αλλάξει πρακτικά στο πώς σχεδιάζει ένα ερευνητικό πρόγραμμα ένας πανεπιστήμιο με μια εταιρεία? Πρακτικά, ποιες κατευθύνσεις θα δίνετε? Έρχεται μια εταιρεία από εδώ, σας προσεγγίζει και λέει: θέλω να κατεβάσω το πρόγραμμα. Ποιες θα ήταν οι βασικές σας κατευθύνσεις, ώστε αυτό να έχει τη μετάβαση μετά στη βιομηχανία? Από τη δική σας πλευρά. Ναι. Για μένα να ξεκινήσει από τη βιομηχανία, να περιγράψει δηλαδή το πρόβλημα, το οποίο δεν ανάγκη να είναι μεγάλο, έτσι. Δεν ανάγκη να είναι κανένα θηρίο πρόγραμμα, ας είναι κάτι πιο μικρό. Δηλαδή, είναι μια ερώτησή σου για το πώς είναι το scale. Τα προβλήματα πολλές φορές είναι μικρά ή μπορεί να είναι και απλά. Λύσε αυτό και στη συνέχεια, σύν τον χρόνο, και σας είπα κάτι, ότι το πιο ισχυρό πράγμα που έχω εγώ να καμαρώνω είναι οι σχέσεις στο εργαστήριο και οι άνθρωποι. Επομένως, όταν αποκτηθεί αυτός ο βαθμός εμπιστοσύνης, θα λυθείτε κι εσείς και θα δει και ο άλλος. Είναι μεγάλο πράγμα να αισθανθεί την εταιρεία σας σαν συνεργάτη. Μετά θα δει και άλλα πράγματα και μπορεί να βοηθήσει σε πολλά επίπεδα. Αλλά θέλει βήμα-βήμα. Δεν χρειάζεται να πάει κανείς σε μεγάλο. Ελένη, να περάσουμε στο πρακτικό κομμάτι των υποδομών από το ΕΚΠΑ, το Χημικό Αθήνας. Ποιες υποδομές θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν από τη βιομηχανία? Δικές σας. Δυναμική σκέφτεση φωτός, ICPMS, TEM, Οι περισσότεροι δεν τα ξέρουν. Δεν τα έχουμε ακούσει, γι' αυτό τα ζητάω. οι μικροσκοπίες, ηλεκτρονική μικροσκοπία σάρωσης, διέλυξης, το Dynamic Light Scattering, το TGA. Κάποτε είναι τράμα. Μάλιστα. Όταν μου λέει την υποδομή, Ναι, αυτό είναι. δεν είναι. Η υποδομή μπορεί να υποστηρίξει την ανάλυση μεγέθους σωματιδίων που έχουν μέσα τα χρώματα. Ας πούμε, Μικροπλαστικά μπορούμε να ρωτήσουμε τώρα εντελώς εκτός. Είναι μια συζήτηση που αφορά τη βιομηχανία χρωμάτων, όχι τη βιομηχανία χρωμάτων, τη χημική βιομηχανία πλέον. Έχουμε ένα τεράστιο θέμα με τα μικροπλαστικά. Το ξέρετε, το γνωρίζετε. Είναι κάτι που θεωρώ ότι θα μας απασχολήσει πάρα πολύ. Όλους, έτσι. Κύριε Τροπέτα, έχει δουλέψει σε αυτό. Ναι. Και με την Τάνια. Το οποίο όλοι στο βιβλίο δεν τα φανταστικά. Το έχει αναλύσει τα βιβλία. Αλλά όλες αυτές τις λειτουργίες που ανέφερε η Ελένη προηγουμένως χρησιμοποιήθηκαν από τη φυσικοποίηση αλήθειας στο νερό. είχαμε και εμείς με τον. Τέλος πάντων, όχι με το χημικό μηχανικό,
με το μεταλλικές, βάζανε πλαστικά από ΜΚΟ και προσπαθούσαμε να δούμε πώς απελευθερώνουν μέσα στο νερό τους διάφορους ρήπους και πόσο τοξικά πια είναι τα... Εντάξει, είναι ένα κομμάτι και αυτό που απασχολεί, αλλά δεν είναι αυτό που κάναμε εμείς, δεν ήταν κατευθυνόμενο στα χρώματα. Δηλαδή ήταν στα μικροκλαστικά που αφήνουν η χρήση των ανθρώπων. Ο Σπύρης έχει κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό του, εντάξει, είναι και αυτό ενδιαφέρον. Σε κάθε περίπτωση, τα emerging contaminants είναι κάτι που δεν αφήνει κανένα ερευνητικό Ινστιτούτο ασυγκίνητο, οπότε όλοι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, είτε για πολυφοριωμένα ενσυνώσεις, είτε για μικροπλαστικά, είτε για βαρέα μέταλλα, είτε για τυπετικά, κάτι θα βρείτε σε όλα. Εντάξει, εμείς έχουμε την αναλυτική χημεία στο τμήμα μας, με τον κύριο Σαμαίδη που ασχολείται και κάνει παροχή σε πάρα πολλές εταιρείες για όλα αυτά. Είναι διαθέσιμος πάντα και στη συνεργασία μας. Αντρέα, Τα αναλυτικά όργανα υπάρχουν, είναι στη διάθεσή σας, νομίζω δεν υπάρχει. Εντάξει, είναι από και η αυτού απλήστευση πίσω αντιμετώπιση. από αυτά, Εντάξει, ναι, εξαρτάται γιατί τώρα- δεν είναι ότι Ναι. έχουν εργαστήρια και ελάτε να απλά όλα μετρήσω. αυτά δεν είναι εύκολα προσβάσιμα στον καθένα. Δηλαδή εξαρτάται Όχι, από τις όχι. γνωριμίες που έχει ο καθένας, από το. Γι' αυτό κάνουμε και το σημερινό, για να αρχίσει ο κόσμος να έχει πρόσβαση στα εργαστήρια. Αυτά έχουν και κάποιο κόσμο. Δεν είναι εύκολε μετρήσει. Δηλαδή, για να μένει ένα 24ωρο ανοιχτό με υψηλό κενό, που σημαίνει ότι μια γεννήτρια είναι συνέχεια και δουλεύει για να κάνει το υψηλό κενό, το οποίο θα σπάσει, μετά θα ξαναγίνει. Θα χρειαστεί ένα με δύο άνθρωπου που κάθονται, είναι σχετικά υποσχετικά, είναι υψηλή ηλικία. Ειδικά αν μιλάμε για υψηλή διακριτική ικανότητα στην μικροσκοπία, που σημαίνει ότι θα πάει και θα σου δείξει τον άνω, όπω βλέπω εγώ εσά τώρα, εκεί θα το πληρώσει. Το ζήτημα είναι ότι δεν είναι αυτό που θα φανεί σαν να είναι μία μέτρηση. Δηλαδή, αν πάει κάποιο και πει ότι εγώ θέλω για έναν χρόνο και θέλει πολλά τα δείγματα, θα πέσει, θα πρέπει να είναι ο άλλο για να μην του κάνει μια πολύ καλύτερη τιμή. Τώρα, εκεί υπάρχουν τα ρίσκα το να συνοηθεί, εγώ πάντα, τα παιδιά έχουν το ελεύθερο να καλέσουν τον πελάτη, να καθίσει από δίπλα και να πει αυτό. Κάτι που το ζητάω και εγώ όταν πάω σαν πελάτη σε αυτού του ανθρώπου. Λέω, θέλω από το πολύ ακριβό όργανο τη μέτρηση. Θα πω κύριε Λροπέτα, σε παρακαλώ να είσαι εκεί, γιατί ξέρω καλά και πιστεύω το δικό τη μάτι. Ο άλλο με βλέπει, θα δώσω τα 100-300 ευρώ ή τα 2.000 ευρώ. Εγώ όμω θέλω το αποτέλεσμα. Οπότε εκεί τώρα αρχίζουμε ποιο θα την κάνει τη δουλειά. Θα πρέπει ή να με εμπιστευτείτε, γι' αυτό λέω ότι το πιο εύκολο είναι αυτό, ή να έχετε προσωπικό που να μπορεί να κατευθύνει αυτά τα πράγματα. Είναι προς το τώρα και κυρίως το δεύτερο το να έχετε το προσωπικό, γιατί το προσωπικό πρέπει να λείψει από τη δουλειά, πρέπει να φύγει, να καθίσει με τις ώρες, με μια βαρία, να γυρίσει, να ξανά. Εντάξει. Είναι καθημερινότητες που τα ζω κάθε μέρα. Να διατηρεί και το προσωπικό και στις λειτουργίες. Δηλαδή, άμα Ναι. χάνει την εξειδίκευση από τη μία από την άλλη πλευρά, Ξέρετε ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα της βιομηχανίας στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια, της βαριάς βιομηχανίας. Δηλαδή, aerospace, αυτοκινητοβιομηχανία, ξέρετε καλά ότι νοσούν. Και η χημική βιομηχανία που η BASF, όπως σας έλεγα πριν, 15 μέρες σε πολύ πρόσφατο μήνα, πριν από λίγο, έδωσε προεδρική άδεια στο 50%. Λοιπόν, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι φέρνουν τεχνίτες. Οι εξειδικευμένοι είναι οι άνθρωποι που κάποια πράγματα τα είχαν γραμμένα στα logbook και τα λοιπά και στις εταιρείες, αλλά κάποια ήταν γραμμένα εδώ, κάποιοι είχαν παραβλέψει να τα έχουν περάσει σαν συνταγή, ξέρω εγώ. Το αποτέλεσμα φάνηκε στην BMW όταν αναγκάστηκε και έκανε casting για να βγάλει κάποιους κινητήρες. Πήγαν να το κάνουν με 3D, τους βόλεψε στην αρχή, πατρέψαν την κλασική συμβατική μέθοδο με τρισδιάστατη τύπωση. Εδώ μιλάμε για τσάλια. Όταν άρχισε να εμφανίζει ρογμές ο κινητήρας, στα 5.000 χιλιόμετρα, έπρεπε να βρουν τη μικρή εταιρεία των 80 ατόμων που έδωσε τη λύση. Γιατί η BMW θεώρησε ότι δεν τους χρειάζεται και βάλε το τέλος. Έδωσε και χρήματα. Και σαν κύριε, τι ωραία. Όταν εμφανίστηκαν τα προβλήματα στο χρόνο πάνω, και όταν λέμε προβλήματα, είχε πριν 3% απώλεια και ξαφνικά πέταξε στο 22% μέσα σε 7-8 μήνες.
άντε να τους βρεις να τους ξαναφέρεις και να τους ξαναβάλουν μπροστά. Γι' αυτό είναι τα πράγματα δύσκολα και αν θέλει ο κλάδος να επιζήσει, πρέπει να καθίσει να δει τι προβλήματα έχει, να μην μεγαλώσει άλλο σίγουρα και να κοιτάξει πώς θα διαχειριστεί το διαθέσιμο κεφάλαιο εδώ και το εθνικό και μετά το ευρωπαϊκό. Πώς θα αντιμετωπίσει το σκηνικό. Οι πρώτη σύλληψη, γιατί πώς παίρνει η πρώτη σύλληψη από εσάς, πώς παίρνει η πρώτη σύλληψη από εσάς. Όλοι. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που δεν παίρνει. Και η Ινδία έρχεται έτσι. Αντρέα, ερώτημα. Επειδή μιλάμε κυρίως για μικρομεσαίες εταιρείες στην Ελλάδα, οι οποίες θέλουν να μπουν σε ερευνητικά προγράμματα, όμως δεν έχουν κάποιο στημένο R&D τμήμα. Έχουν ένα χημικό, στην καλύτερη δύο, που κάνουν όμως και παραγωγή και ποιοτικό έλεγχο και προμήθειες και τα πάντα. Μπορούν να συμμετάσχουν σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα αυτές. Ή απλά αν μπουν με κάποιο μαγικό τρόπο, θα είναι απλά για να μπουν, απλά για το όνομα, για τη λεζάντα. Καταρχάς έχει να κάνει τώρα με το τι τύπου εταιρεία είναι. Αν είναι μια απλή εμπορική εταιρεία, πιθανότατα ο ρόλος της θα είναι ψηλοδιακοσμητικός. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά μικρομεσαίες εταιρείες σαφώς και... Μιλάμε για βιομηχανίες, δηλαδή για εταιρείες που παράγουν. Δεν μιλάμε για εμπορικές. Εντάξει, κατανοητό αυτό. Λοιπόν, Μιλάς για μικρές... Μικρομεσαία ελληνική εγώ πιστεύω εταιρεία. ότι μια μικρομεσαία εταιρεία έχει πολύ περισσότερα να ωφεληθεί από ένα τέτοιο ερευνητικό πρόγραμμα, γιατί θα έρθει σε επαφή με ένα άλλο κόσμο. Ειδικά άμα μιλάμε για ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, θα δει ένα πραγματικά τελείως διαφορετικό κόσμο, θα μπει στο ευρωπαϊκό οικοσύστημα και νομίζω θα τη βοηθήσει ιδιαίτερα στην νοοτροπία της απέναντι στον ευρωπαϊκό ανταγωνισμό. Δηλαδή να μπορέσει να φύγει από αυτό το ελληνικό το κύκλο. Από εκεί και πέρα τα αποτελέσματα που θα έρθουν και το αντικείμενο της έρευνας, αυτά είναι τώρα... να είναι πιο συγκεκριμένα τώρα οι απαντήσεις. Έχει να κάνει με το τύπο της εταιρείας και τους ανθρώπους. Αν υπάρχει όρεξη, πράγματα γίνονται. Και το Philips Lab. Ναι. Και ας πούμε μια μικρομεσαία εταιρεία που δεν έχει το κατάλληλο προσωπικό, εκπαιδευμένο προσωπικό, θέλει επίσης ένα τέτοιο έργο και μπαίνει. Γιατί να μην μπορεί αυτό το Philips Lab να τη βοηθήσει, νοικιάζοντας ένα ανθρώπινο δυναμικό με την έννοια ότι θα τον δώσω για όσο διάστημα διαρκεί το έργο, ή η Ένωση να παίξει κάποιον τέτοιο ρόλο και να γίνεται, αν τύχει και δεν έχω προγράμματα ή κάποιο κόσμο θέλει να βγάλει περισσότερα χρήματα, να βρει κάποιε ώρε, αυτό μπορεί να γίνει με κάποιε εννοήσει, και να παρέχει τι υπηρεσίε του στην μικρομεσαία για τα 3-4 χρόνια που διαρκεί το έργο. Δεν βλέπω κάποιο networking είναι. Απλό πράγμα είναι, δεν είναι τόσο δύσκολο όσο νομίζω. Η εφαρμογή είναι πάντα δύσκολη. Ναι, γιατί θα φύγουμε όλοι από εδώ σήμερα, θα το ξεχάσω. Όχι, δεν θα γίνει αυτό. Δεν θέλουμε να γίνει αυτό. Να πάμε λίγο στους ανθρώπους. Μιλήσαμε πριν με τα πτυχιακά, τα διδακτορικά κτλ. Πώς μπορεί να γίνει, Ελένη, η πραγματική διασύνδεση αυτών των φοιτητών, προπτυχιακό, μεταπτυχιακό, διδακτορικό, μεταδιδακτορικό, με τη βιομηχανία. Είπαμε τις πτυχιακές. Ποιοι άλλοι τρόποι στο χημικό? Πτυχιακές. Εθελοντική πρακτική, δηλαδή να μας πείτε διαθεσιμότητα, όπως παίρνεις εσύ και λες. Πες τα μας λίγο πιο αναλυτικά για να καταλάβουν πολλοί, δεν τα έχουν ακούσει. Δηλαδή Εμείς κάθε καλοκαίρι βγάζει το τμήμα μας πρακτική, η οποία είναι από ΕΣΠΑ, πληρώνονται τα παιδιά, παίρνουν ένα μικρό ποσό και ό,τι θέλει ο εργοδότης, αν αποδίδουν τα παιδιά, τους δίνει και κάτι παραπάνω. Από εκεί και πέρα δεν είναι η μοναδική διαδικασία συνεργασίας με τους φοιτητές μας. Στέλνουμε φοιτητές για τρίμηνη πρακτική εθελοντική. Κάποιος θέλει να πάει για να μάθει, να εκπαιδευτεί, να δει το περιβάλλον, να δείξει ότι να μεταφέρει λίγο τις γνώσεις, να πάρει και την εμπειρία και τις γνώσεις από τη βιομηχανία, γιατί τα παιδιά νομίζουν ότι δεν θα βρουν ποτέ δουλειά στη βιομηχανία, αν δεν πάνε λίγο και ασχοληθούν μέσω πρακτικής.
Τώρα τα βιομηχανικά, τα ακτορικά είναι θέματα που πότε υπάρχουν και πότε δεν υπάρχουν. Εγώ τα έχω διαγράψει από το Υπουργείο. Γιατί αφενός στηρίζονται μόνο από το κράτος. Οι βιομηχανίες, εμένα σπάνια και από αυτές που συνεργάζομαι, μόνο ένας μου είπε πάμε για ένα βιομηχανικό διδακτορικό. Κανείς άλλος δεν μου είπε ναι, και όταν το προτείνεις, και τι θα πάρω εγώ και πώς θα αυτό και τι θα ωφεληθώ και πώς θα είναι τα πνευματικά δικαιώματα, γιατί μπαίνουμε και σε αυτό, που είναι πολύ σημαντικό και για τις δύο πλευρές. Και θα έρθει το βιομηχανικό διδακτορικό και θα βγουν τα αποτελέσματα και ποιος θα κάνει. Υπάρχουν δυσκολίες τέτοιες οι οποίες θέλουν ένα συμφωνητικό πριν, πάλι με καλή πρόθεση και από τις δύο πλευρές λύνονται αυτά τα θέματα. Δεν είναι δύο πλευρές. Εδώ έχει μια παγίδα. Δεν είναι ο ερευνητής και ο χρηματοδότης. Είναι ο χρηματοδότης σίγουρα. Και από την άλλη μεριά είναι ο ερευνητής και κάπου εδώ, μαντέψτε, έχουμε ένα μάθημα. Είναι ο έντυπος. Και σας το λέω από τη δικιά μου εμπειρία μετά από 70 έργα. Απίστευτο αριθμό overheads που έχουν πάρει ένα σωρό, χιλιάδες ευρώ. Είναι και εκατομμύρια που έχει πάρει το ερευνητή. Και σου έρχεται όταν φτιάχνετε μια εταιρεία, γιατί έτσι το ήθελε το ευρωπαϊκό έργο, βγαίνει πίστη να τη φτιάξει. Και σου λέει, θέλω εγώ με 49%. Και την παίρνει. Το πανεπιστήμιο να κάνει τον επιχειρηματία. Και η επόμενη μέρα είναι ότι φτιάχνουν καινούργια έξοδα, είναι καινούργια. Και απαιτούνται 10.000. Οι άλλοι δύο εταίροι είναι ιδιώτες, εταιρείες στο εξωτερικό. Και βάζουν τα λεφτά. Και λένε δεν πειράζει, μπορεί να ξαδώσει αργότερα. Και μετά από 6 μήνες, πόσο έχει φτάσει στις 30.000, δεν όπα. Μπροστά στο 49%. Άλλοι όχι, εγώ για τα χέρια και μπορώ να δώσω λεφτά. Επομένως, αν σας συμβεί αυτό με τα IP, δεν είναι ο ερευνητής. Και ο ερευνητής θέλει βέβαια και δικαιούται να έχει IP. Αλλά να προσέξετε, αυτό είναι αυτό. Ότι δεν είναι πάντα του ερευνητή. Μπορεί να βρεθεί με τα λεγόμενα royalties, τα οποία είναι, συγγνώμη για την έκφραση, θα είμαι λίγο αγοραίος, παπατζηλίκια. Πάρα πολύ προσοχή σε αυτό. Και το λέω έχοντας πλήρη γνώση, έχω τραβήξει πάρα πολύ κουμπί στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο, στο Εθνικό Μετρόπολο Πανεπιστήμιο και στο ΑΠΘΙΤΑ. Πολύ παλιότερα. Για να μπορεί κανείς να μου πει ότι αν δεν είναι έτσι. Είναι ακριβώς έτσι. Προσέχετε λοιπόν και με τα IP, τα οποία είναι ξεκάθαρα, ένας δικηγόρος θα λέει αυτή τη δουλειά του. Και γι' αυτό αμήνω. Πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Καλή είναι, αλλά έχουμε κοινωνικές υπηρεσίες που μπερδεύονται από το πανεπιστήμιο. Να ξέρετε ότι υπάρχει πάντα και ο έλεγχος. Στην αρχή είναι όλο χαμόγελο. Δεν θα πάρουμε από εμάς. Εμείς έχουμε δημιουργήσει πια ένα γραφείο διασύνθεσης και υπάρχει το know-how και μας βοηθούν ο Αρχιμίδης με τις πατέντες και όλη το στήσιμο με χρηματοδότηση. Αλλά πρέπει να συμφωνηθούν και κάποια πράγματα. Και πάλι, δυστυχώς χρηματοδοτούμενα και αυτά. Αν ήταν αυτοχρηματοδοτούμενα και τα πόνα μου, δεν θα ήταν καλύτερα. Πάλι είναι δημόσιο να επιτρέψουν, λέγεται πρόγραμμα, χάνονται τα παιδιά, κάνουν το know-how. Ναι, αλλά αυτή, για να μην βλέπουμε, νομίζω ότι είναι μια στρατηγική των πανεπιστημίων και γενικά των ιδρυμάτων που βασίζεται σε παλιές νοοτροπίες. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα, το ζήτηκε εσείς. Ήταν ότι ξαφνικά η μία υβρίσια έκκληση που είναι για τα πανεπιστήμια, που ήταν τα πολύ μεγάλα ποσά που έδινε το κράτος, σαν τακτικό προϋπολογισμό. Τώρα ο τακτικός προϋπολογισμός δεν υπάρχει. Και εσείς στα Ινστιτούτα, παρά το ότι ανήκετε στο Υπουργείο Ανάπτυξης, έχουν μειωθεί. Έχουν μειωθεί πάρα πολύ. Όταν λοιπόν κλείνει αυτή η στρόφικα που λέγεται τακτικός προϋπολογισμός και τι μένει, μένουν τα overhead. Δηλαδή το 10-12% από τα 4 εκατομμύρια που έφερε σήμερα ο Περιφέρειας, που τα παίρνουν. Από εκεί και ύστερα, και καλώς τα παίρνουν έτσι, γιατί μου δίνουν χώρο, μου δίνουν το δωρεάν ρεύμα. Από εκεί και ύστερα πρέπει κανείς να προσέξει, γιατί στην ουσία αυτά τα χρήματα είναι για τη συντήρηση των υποδομών, είναι για να έρχονται τα παιδιά σας και να μην είναι σαν απαμένο χώρο, να είναι όσο γίνεται πιο καθαρό. Το ξέρεις και ζεις ότι κάτι έχει αλλάξει, το ζεις, κάτι αλλάζει στο Πολυτεχνείο, να μην περπατάει ανάμεσα στο να μην πω, αλλά ανάμεσα σε κήπους. Ναι, αυτά για να γίνουν θέλουν λεφτά. Και όταν τα λεφτά δεν υπάρχουν, τότε στρέφονται
ή στο πρόγραμμα που θα φέρει κάποιος συνάδελφος ή σε εσάς όταν θα αρχίσετε να κάνετε τη δικιά σας δουλειά με το πανεπιστήμιο. Δεν είναι παράλογο. Για όλα υπάρχει εξήγηση. Αλλά το δικό σας πρόβλημα βρείτε τον τρόπο να το λύσετε γρήγορα, κυρίως να ξέρετε, φεύγοντας από εδώ, τι θα μπορούσαν αυτοί να κάνουν για μένα. Και κάντε το, δοκιμάστε το. Μην πείτε καμιά φορά ότι λεφτά δεν τα έχω τώρα, αλλά πείτε μου 5 πράγματα. Αλλά και εμείς δεν είμαστε εδώ. Οι άντρες που λειτουργούμε μόνο με νομίσματα. Κάνουμε συνεργασίες και στα πλαίσια της βοήθειας. Ότι αν χρειαστεί κάτι και μπορούμε να βοηθήσουμε. Και στο στρατό θυμάσαι πόσα λεφτά τότε μας έχει κοστίσει την ενέργεια. Ναι. Ίσως και αυτό. Χρήματα ποτέ δεν τα πήραμε. Από τον κόσμο που δεν Εντάξει. Υπάρχει πολυπλοκότητα και από τα προγράμματα, υπάρχει και πολυπλοκότητα από τους ανθρώπους που αποτελούν μέλη των ομάδων και πολυπλοκότητα όπου βλέπετε το ανθρώπινο χαρακτήρα και οι δυνατότητες που έχει, νομίζω. Περισσότερο εδώ έχετε κρατήσει σε πωλήσεις, άρα δεν θα σας πούμε εμείς πώς είναι για πρώτες σχέσεις, ξέρετε. Εντάξει, τώρα και τα ιδρύματά μας δεν είναι κερδοσκοπικά, δηλαδή είναι δημόσια ιδρύματα τα οποία δεν έχουν διάθεση να κερδοσκοπήσουν απέναντι στις εταιρείες. Νομίζω αυτό που επιζητούμε είναι απλά να μπορέσουμε να έχουμε μια συντήρηση των οργάνων και οι ανθρωπόρες του κόσμου που πληρώνεται. Από εκεί και πέρα η διάθεση υπάρχει, νομίζω είναι σαφής, ο τρόπος υπάρχει, απλά το θέμα είναι να βρεθούν οι αφρομέσεις, οι κυρίες, είτε το πρόβλημα, ας πούμε, προκειμένου να ξεκινήσουν κάποια πράγματα και στην πορεία νομίζω θα πάμε καλά. Αντρέα, να ρωτήσω κάτι. Εσείς, σαν ερευνητικό ίδρυμα, δεν έχετε προπτυχιακούς, μεταπτυχιακούς, έχετε καθαρά διδακτορικά. Πώς θα μπορούσε να υπάρχει μια συνεργασία? Γιατί? Θέλουμε και για πρακτικές θέσεις. Όχι, άλλο λέω. Δεν έχουμε από το χημικό μπορεί να έρθει ένας φοιτητής σε μια βιομηχανία να κάνει πρακτική και μεταπτυχιακή. Από το Ινστιτούτο πώς μπορεί να έρθει κάποιος? Αυτό λέω. Με ποιο τρόπο μπορούν κάποιοι φοιτητές, κάποιοι ερευνητές να συνεργαστούν με τη βιομηχανία? Μένει μόνο αυτό το βιομηχανικός διδακτορικός? Εμείς από τη στιγμή που δεν έχουμε ένα pool φοιτητών, έτσι, και έρχονται από τα πανεπιστήμια, προφανώς δεν μπορούμε να συζητάμε για φοιτητές. Μπορεί να γίνει μόνο σε ένα επίπεδο συνεργασίας καλής διάθεσης, η οποία έχει γίνει προφανώς και στο παρελθόν, αλλά δεν μπορεί να είναι εκτεταμένη με την έννοια ότι όταν έχουμε ένα περιορισμένο αριθμό φοιτητών, είναι περιορισμένα και οι δυνατότητες. Από εκεί και πέρα όμως. Άρα για εσάς ο μόνος θεσμός ο οποίος μπορεί να συνδεθεί με τη βιομηχανία είναι αυτός το βιομηχανικό διδακτορικό? Ούτε και αυτό. Όχι, δεν είναι θέμα. Είναι ότι απλά εμείς δεν είμαστε, πώς να πω, στην πρώτη διαλογή του βιομηχανίας. Αυτό. Κύριε Χαριτή, για να επιστρέψω σε εσάς, αντιμετωπίζουμε το μεγάλο πρόβλημα ότι η βιομηχανία χρωμάτων, παρότι ακόμα και στα στατιστικά της τεχνική βιομηχανία είμαστε η τρίτη μεγαλύτερη, πίσω από το φάρμακο και τα πετρελοειδή, δεν είναι γνωστή στα πανεπιστήμια, δεν είναι γνωστή στους φοιτητές, δεν είναι η πρώτη τους επιλογή όταν ρωτάς χημικούς ή χημικούς μηχανικούς. Για πού θα θέλουν να δουλέψουν, οι περισσότεροι είναι φάρμακο, cosmetics, εκπαίδευση. Η βιομηχανία χρωμάτων δεν υπάρχει στις επιλογές τους. Το αντιμετωπίζετε, το βλέπετε, πώς θα μπορούσε αυτό κάπως και μέσω των μεταπτυχιακών να το δουλέψουμε? Από το μεταπτυχιακό μπορεί να γίνει αυτό, με κάποιες οργανωμένες επισκέψεις. Εμείς κάνουμε τέτοιες, έχουμε ένα εξάμηνο, το δεύτερο εξάμηνο, την άνοιξη δηλαδή, που είναι τα σεμιναριακά. Εκεί κάνουμε 3 με 5, ανάλογα πόσο κοντά είναι, και κοντά ακόμα πιο εύκολο. Επισκέψεις στη βιομηχανία, τώρα φέτος ήταν 15, του χρόνου μπορεί να είναι 25 φοιτητές. Μπορεί να γίνουν μισή-μισή, δηλαδή να φύγουν μισή σε μία βιομηχανία, σαν να άλλη μισή σε μία άλλη. Έτσι μπορεί να γίνει και προσπαθώντας να βάλουμε μέσα και τους προπτυχιακούς, για να είναι έτσι γνωστή
η όποια βιομηχανία, καλά, δεν είστε οι μόνοι που έχετε αυτό το θέμα. Παράδειγμα, ούτε την, πώς τη λένε με το construction. Ναι, μπράβο. Coatings είναι και αυτή, δική μας είναι. Πάμε τιτάνα, πάμε... Ο Χρήστος όμως δεν είχε καμιά εμπειρία. Δηλαδή, του ερχόταν, ήταν η πρώτη φορά που πήγαινε οργανωμένο πανεπιστήμιο για επίσκεψη. Και δίπλα. Το πρόβλημα σε αυτή την περίπτωση, αν πρέπει να ρωτήσω κάτι για τη συνόδευση, είναι ότι όταν άρχισε το τμήμα των 20 ετών, διάφορα πρόσφατα, το βιομηχανικό κλάδο, στην βιομηχανία που είναι πρώτη βιομηχανία. Η απάντηση του 80% ήταν όχι. Δηλαδή, οι φοιτητές παρόντων στο συγκεκριμένο τμήμα δεν απαντούσαν από τους οποίους δίνουν φυσική επιστήμονες συνδυμών. Θέλουν να παίξουν στο R&D και όχι στην παραγωγή. Που ουσιαστικά αυτό δεν ισχύει κανονικά για τους ειδικούς μηχανικούς, γιατί ένας ειδικός το βγαίνει στην ώρα του σχολείου για να δουλεύει στην παραγωγή. Στο πολεμικό όμως, λόγω της διάστασης φύσης του ιδιαίτερου και της δημιουργικότητάς του, τα άτομα επιλέγουν κυρίως R&D έναντι παραγωγής. Αλλά και για αυτό. Βρώμικη δουλειά, δεν είναι εύκολη. Καλά, τώρα συγγνώμη, δεν έχουμε την εμπειρία και λέμε για αυτές τις μαμάδες, γιατί η εταιρεία που διαφήμιζε τον εαυτό της ότι έχει καθαρό R&D εδώ και χρόνια και όντως. Το ξηράφι το κρατάει εδώ και στην Γαλλία. Όταν υπήρχε πρόβλημα στην παραγωγή, δεν υπήρχε τότε εγώ κάνω R&D δεν έρχομαι. Τους έβρεπε μια φωτιά, μια φωνή που συμπέζησε και ήταν όλοι να πάνε να λύσουν το πρόβλημα της παραγωγής. Τελεία. Συγγνώμη και στη μεγάλη αυτοκινητομηχανία που είδαμε υπάρχει θέμα και στην Πρέπα, αν θυμάσαι, δεν υπήρχε εγώ κάνω R&D δεν έρχομαι. Η παραγωγή είναι το Α και το Ω σε μια βιομηχανία, γιατί από εκεί αμείβεται. Το R&D δεν δίνει κέρδη στην βιομηχανία παρά μόνο με κάποιες συνθήκες. Πόσες βιομηχανίες έχουμε, οι περισσότεροι τι κάνουν, κάνουν φασόν. Καλά, όχι ακριβώς. Μα πολλοί κάνουν φασόν, τώρα μην το... Αυτή τη στιγμή συζητάμε για τη βιομηχανία κομμάτων. Μια κομμάτων, σχεδόν στο μεγαλύτερο της σύμπτωτο, η έρευνα την οποία κάνει, την κάνουν δωρεάν οι προμηθευτές της. Σε μεγάλο βαθμό, να το πούμε έτσι. Άρα λοιπόν, εδώ προκειμένου να υπάρξει η διασύνδεση με τα πανεπιστημιακά ιδρύματα, το πρώτο και βασικό είναι να υπάρχει προώθηση από πλευράς πανεπιστημίων και κυρίως του πολυτεχνείου, όχι μόνο των πρακτικών να γίνονται στη βιομηχανία και να μην γίνουν στο γραφείο κάποιου καθηγητή ή κάποιου επιστημονικού συνεργάτη, να γίνεται στη βιομηχανία και επιπλέον πτυχιακές να προωθούνται προς τη βιομηχανία και επιστημονικές. Αυτό το άνοιγμα προς τη βιομηχανία από πλευράς πολυτεχνείου και πανεπιστημίων είναι θέμα το οποίο που έχει τύχει επειδή έτυχαν να είναι σε επιτροπή αξιολόγησης κάποιων πανεπιστημιακών ιδρυμάτων και έβλεπαν πώς σκέπτονταν οι ξένοι Έλληνες του εξωτερικού υπεύθυνοι ότι αυτό το άνοιγμα προς την βιομηχανία είναι πάρα πολύ σημαντικό από πλευράς φοιτητών, προπτυχιακών. Δεν μιλάμε τώρα για όταν ο φοιτητής πάει να κάνει την πτυχιακή του ή τη διπλωματική του, θα του πάρει ένα χρόνο, δεν είναι 2 εβδομάδες το καλοκαίρι, αλλά θα του πάρει μισό χρόνο ή ένα χρόνο. Αυτομάτως δημιουργείται μία αμφαία σχέση μεταξύ πανεπιστημίου και βιομηχανίας και αναπτύσσονται δεσμοί και αναπτύσσονται ερωτήματα και αναπτύσσονται θέματα που πιθανόν αντίστοιχα θα χρειαστεί η βοήθεια του πανεπιστημίου στην βιομηχανία. Είναι ένας έμεσος τρόπος μιας διασύνδεσης, γιατί το να βγει η βιομηχανία μόνη της και να πει να κάνω μια έρευνα σε αυτό το κομμάτι και να πάω να πιάσω το Πολυτεχνείο ή το Πανεπιστήμιο να μου κάνει αυτό, δεν είναι τόσο. Να είμαστε πραγματιστές, δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Ενώ με αυτόν τον τρόπο γίνεται μια διασύνδεση αυτόματα, ας το πούμε έτσι. Αν μου επιτρέπετε, σε επίπεδο προπτυχιακό, που τα παιδιά κάνουν και πτυχιακή τους εργασία, είναι το 4ο έτος, υπάρχουν και μαθήματα. Αυτό λοιπόν δεν ενθαρρύνει τα παιδιά να φύγουν
να φύγουν σε μία βιομηχανία να λείπουν 5 ημέρες την εβδομάδα, όταν τις 4 έχουν μαθήματα. Έρχονται στα δικά μας εργαστήρια για να κάνουν την πτυχιακή τους εργασία, γιατί θα φύγουν από εμάς 2 ώρες και θα πάνε στο μάθημα και θα γυρίσουν. Η πτυχιακή. Η πτυχιακή, ναι. Σε εμάς δεν είναι έτσι. Έχετε μάθει μια απόσταση. Εμένα η κόρη μου τελείωσε στην Αλεξανδρούπολη στο Υπουργικό, στο πτυχιακή της. Την έκανε στο Παστέρα, στην Αθήνα. Δεν είχε μαθήματα ταυτόχρονα εκείνη την περίοδο. Εκεί υπήρχε σε άλλη περίπτωση. Γιατί προφανώς είναι περιφέρεια και είναι αλλιώς. Εμείς δεν είναι ταυτόχρονα. Έχουμε 6 μήνες. Εμείς έχουμε. Αυτό το μοντέλο που λέτε, εμείς το λέμε 3 συν 2, 4-1. Δηλαδή 3 μέρες στη βιομηχανία, 2 στο εργαστήριο. Αλλά εγώ πιστεύω το άλλο. 4 στη βιομηχανία, 1 στο εργαστήριο. Έχετε κάνει μετρήσεις ξανά στη βιομηχανία. Και σίγουρα εμείς και οι συνεργάτες μου θα κερδίσουμε από αυτό, γιατί και εμείς θα πάμε. Και οι συνεργάτες μου δηλαδή θα πρέπει να πάνε. Και η βιομηχανία θα κερδίσει, διότι Εννοείται. θα έρθει έμεσα σε σχέση με το. Αλλά είστε στο πεδίο. Είναι ένας τρόπος ο οποίος δουλεύει. Μπορεί να δουλέψει αυτός ο τρόπος. Πολύ πιο εύκολα από να βγει η βιομηχανία και να ζητήσει μια έρευνα από το κολεγείο. Το πανεπιστήμιο είναι 4 χρόνια, σε εμάς είναι 5. Γι' αυτό έχουμε αυτή την άνεση και είναι το μεγάλο αβαντάζ. Εγώ εκπείραση λόγω πολυτεχνείου. Σε εμάς δεν είναι έτσι και δυστυχώς αυτό περιορίζει τα παιδιά στο να φύγουν. Αυτό ακριβώς σε συνδυασμό με αυτό που είπε ο Ευρωπαίος νωρίτερα, ότι πρέπει τα πανεπιστήμια να μάθουν ότι υπάρχει αυτή η βιομηχανία πραγμάτων που είναι ένας κλάδος μεγάλος. Ο τρίτος μεγαλύτερος στην Ελλάδα. Μεγάλο μέρος της χημικής βιομηχανίας της Ελλάδας, αλλά και παγκοσμίως. Ακριβώς αυτό νομίζω ότι είναι ένα καλό ξεκίνημα. Για να. Ήθελα να ρωτήσω πριν φτάσουμε στην προπτυχιακή εργασία, ένας δευτεροετής, τριτοετής φοιτητής μπορεί να πάει να εργαστεί στα ερευνητικά εργαστήρια μαζί με τους διδακτορικούς. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Απλά πρέπει να το θέλει. Είναι έτσι. Δεν προλαβαίνει. Εκ των πραγμάτων δεν προλαβαίνει. Έχουμε παιδιά που είναι αστέρια και δεν χρωστάνε, δεν οφείλουν μαθήματα, είναι θετικοί και επιλέγουν το εργαστήριο των ονείρων τους να κάνουν πρακτικές. Έρχονται και μαθαίνουν. Ναι, αλλά αυτό το κάνει πρακτική πάλι. Το κάνει στο 4ο έτος. Δεν το κάνει στο δεύτερο. Το κάνει επειδή θέλει από το δεύτερο έτος. Θα έρθει μαζί μας και θα κάτσει σε μετρήσεις. Θα έρθει μαζί μας και θα μπει στο όργανο. Αλλά είναι μετρημένα στα δάχτυλα τα παιδιά. Δευτέρα, τρίτη λυκείου. Και λυκείου έχουμε. Και τους κάνουμε και λίγο προσανατολισμό που έρχονται εκδρομές και τους καθοδηγούμε. Αλλά εμείς προσπαθούμε μέσω του μαθήματος, μέσω των μαθημάτων, να τους βάλουμε και το πρόβλημα. Και παιδιά, έχουμε και αυτό. Είναι και αυτός ο τομέας που μπορείτε να δραστηριοποιηθείτε. Θα σας προτείνω κάτι διαφορετικό. Ελάτε στα Open Day του Πολυτεχνείου ή στη βραδιά ερευνητική τώρα, τελευταία Παρασκευή του Σεπτεμβρίου, και φτιάξτε ένα περίπτερο για να πείτε αυτό που εγώ τώρα εδώ το έμαθα. Ότι η τρίτη βιομηχανία στην Ελλάδα είναι των information. Αλλά πρέπει λίγο να κινηθείτε. Δηλαδή εκεί θα είναι όλοι οι ερευνητές, θα είναι και πάρα πολλοί φοιτητές και σας διαβεβαιώ πάρα πολλοί νέος κόσμος. Δηλαδή παιδιά και δημοτικού αλλά γυμνασίου, λυκείου πάρα πολλά. Μία μέρα είναι. Ούτε μία μέρα. Στις 5 το απόγευμα μέχρι τις 9 το βράδυ. 1,5 ώρα έχει πολλά. Ένα στάμα. Και να λέει αυτό το πράγμα. Ότι για την βιομηχανία δεν είναι τόσο δύσκολο και δεν κοστίζει. Ωραία. Μια και μπήκαμε σε αυτό το κομμάτι, να κλείσουμε κιόλας γιατί έχει περάσει η ώρα, θα ήθελα από το καθένα σας 1-2 προτάσεις, όπως αυτή που προτείνατε, πώς πρακτικά, γιατί είπαμε σήμερα είμαστε εδώ να βρούμε πρακτικές λύσεις, πρακτικές γέφυρες με τα ερευνητικά ιδρύματα, η βιομηχανία. Πώς θα μπορούσε η νεοσύστατη ένωσή μας, Ένωση Χρωμάτων Επιχρησμάτων, από αύριο να βοηθήσει σε αυτή τη γεφύρωση. Θα ήθελα 1-2 προτάσεις από εσάς και να κλείσουμε με αυτές. Έρχεται να μας κάνετε σεμινάρια. Να μας δώσετε σεμινάρια στους φοιτητές μας. Τα μέλη μας είναι, φαντάζομαι, όλοι θα... Πολλές φορές έχουμε ένα συνέδριο. Είχαμε τον μεταπτυχιακό. Στέλνουμε για χορηγίες με πάνελ να έρθουν να παρευρεθούν. Και δεν μας απαντάει κανείς. Μας αγνούν όλη η βιομηχανία.
και η φαρμακευτική βιομηχανία σε αυτό το χώρο. Ναι, Που εσύ, εκεί είναι- Ελένη, όμως είμαστε αυτό πελάτες. λαμβάνουμε ένα email, γιατί και εγώ είμαι στη λίστα αυτών των παραληπτών, ένα email μια φορά το χρόνο πριν το συνέδριο για χορηγία. Έτσι δεν χτίζεται γέφυρα, συγγνώμη. Όχι. Έτσι Εκεί είναι, όμως, θέλουμε εκεί λεφτά. Θα έρθεις και θα δώσεις μια ομιλία. Θα δώσεις μια ομιλία, θα σε δουν 200 φοιτητές. Το 10% να ενδιαφερθεί. Έχεις δημιουργήσει μια... Εγώ Ένα αυτή τη στιγμή δεν μιλάω και σαν χτίζεται. βιομηχανία. Δεν μιλάω σαν βιομήχανη, μάλλον, ως το θέσω αλλιώς. Μιλάω σαν την ένωση, την επιστημονική ένωση χρωμάτων επιχρησμάτων. Είμαστε όλοι επιστήμονες. Πώς μπορούμε εμείς αύριο να βοηθήσουμε στη διασύνδεση της έρευνας, να βοηθήσουμε τις εταιρείες μας πρωτίστως, αλλά και τους υπόλοιπους συναδέλφους και τον Μπορούμε υπόλοιπο να κλάδο. οργανώσουμε ημερίδες στο Πανεπιστήμιο. Είχαμε οργανώσει τελευταία μία ημερίδα σχετικά με το φάρμακο στη βιομηχανία. Έκανε το τμήμα χημίας μία εκδήλωση που ήταν η βιομηχανία και η διασύνδεση της χημίας με τη βιομηχανία. Θα μπορούσαν να έρθουν άνθρωποι, ήρθαν από όλες τις εταιρείες, από πάρα πολλές εταιρείες, ήρθαν περίπου 50 εταιρείες. Θα μπορούσαν να έρθουν και άλλες τόσες και να είναι και η βιομηχανία χρωμάτων. Τα παιδιά γυρίσανε και το μόνο που είχαν να πούν ήταν τα φάρμακα και από συγκεκριμένες βιομηχανίες, χωρίς να καταλάβουν ότι, κυρία, τι ωραία, δεν είχαν άλλες προσλαμβάνουσες, γιατί αυτοί ενδιαφέρονται και υπάρχει. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε έναν κατάλογο με την οργανολογία, με τις υποδομές που έχετε. Θα δείτε ότι αυτό θα βοηθούσε Αυτό για παροχή υπηρεσιών. για παροχή υπηρεσιών. Ή Δεν για είναι αυτό, Πασάρι. Μπορείς να το μαζέψεις σε 2 απογεύματα. εντάξει. Αυτό Δηλαδή, είναι. ή από τον Έλλη και υπάρχει και στο site. Στο MP, άμα πεις, φαίνονται όλα τώρα. Αλλά τώρα γιατί η Ελένη είπε κάτι συγκεκριμένο να πω και εγώ για να το κλείσω. Ελάτε σε αυτό που σας λέω τελευταία Παρασκευή. Είμαι ένας από τους 2 διοργανωτές του Πολυτεχνείου φυσικά που διοργανώνει. Στο Τραγιάκο ερευνητή για να δώσετε ένα στίγμα. Ίσα Open Days, που αυτά γίνονται Μάρτιο μήνα της Άνοιξης. Στείλτε μου έναν κατάλογο των μελών. Όποιος ενδιαφέρεται να δηλώσει, να το δηλώσει στον Επιτροπή, να πει στο πρόγραμμα των επισκέψεων του μεταπτυχιακού και του προπτυχιακού. Εντάξει, σεμινάριο εννοείται όποιος θέλει. Μπορούμε να κάνουμε 2 κιόλας. Δηλαδή, ή 3 σε ένα 3ωρο που έχουμε, μπορούν να έρθουν 3 εκπρόσωποι να μιλήσουν για λίγο διαφορετικά θέματα. Ή 2 εταιρείες και εσύ, ας πούμε, σαν ένωση. Αυτή η τρόπη. Κάποια χρόνια, για κάποιο λόγο, κάθε μέσο γνωστό, εκλήθηκε να πάω μια μέρα στην Πάτρα, στο Πολυτεχνείο, στα πλαίσια του μαθήματος τεχνολογίας υλικών, να τους πω για τεχνολογία χρωμάτων. Μπορούμε να το κάνουμε και εμείς αυτό. Το έχουμε κάνει, εγώ με τον Δημήτρη, το έχουμε κάνει. Απλά το θέμα είναι να απλωθεί σε όλη την. Μαθαίνει ο φοιτητής ότι υπάρχει και η βιομηχανία χρωμάτων. Και το πρόβλημα είναι αυτό ότι εκείνο δεν είναι κάτι άλλο. Ωραία. Ποιοι είστε που είστε επιτεθειμένοι, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Στο μεταπτυχιακό άνοιγμα. Και στο προπτυχιακό μπορεί να έρθει 1 ώρα, 2 ώρες, να δοθεί μια ομιλία λίγο στοχευμένη. Είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να γίνει μια λίστα κάποιων που ενδιαφέρονται και μπορούν να το κάνουν. Στα μαθήματά μας του μεταπτυχιακού. Γίνεται σε επίπεδο ενώσεων. Δηλαδή υπάρχει ο σύνδεσμος των πιθανών χρωμάτων. Θα μπορούσε με συνδρομάτων σε συνεργασία με το Πολυτεχνείο να οργανώσουμε κάποιο σεμινάριο στους προπτυχιακούς φοιτητές. Ή το Ινστιτούτο ή η Ένωση Χρωμάτων Επιχειρησμάτων, δηλαδή καλά να γίνεται σε Θεωρώ ότι η Ένωση Χρωμάτων Επιχειρησμάτων που έχει το επιστημονικό προσωπικό, βέβαια πάντα σε συνεργασία με την Ένωση. Μπορεί και σε συνεργασία, Ένωση Χρωμάτων Επιχειρησμάτων, συνεργασία με το Σύνδεσμο Βιομηχανικών Παραγωγών Χρωμάτων, να διοργανώσουν ένα σεμινάριο για τους φοιτητές. Αυτό γίνεται. Έχετε μέρες καριέρας. Κάτι άλλο που θα ενδιαφέρει. Φυσικά. Δηλαδή, μήπως θα είχε νόημα και εκεί να έχει Να σας παρουσία βεβαίως. η χημική βιομηχανία, πλέον καθαρά η βιομηχανία. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι.
Ποιοι είναι οι προμηθευτές σας? Τι εννοείται. Οι προμηθευτές. Οι προμηθευτές είναι εταιρείες που δίνουν του εξωτερικού. Γνωστές. Ως εκτοπλίστων. Ως επιτοπλίστων. Ευρωπαϊκές και ασιατικές. Και κάποιοι λίγοι Έλληνες παραγωγή εδώ. Υπάρχουν και Έλληνες παραγωγή. Ωραία. Οι Έλληνες παραγωγή είναι κοινωνοί μετέχουν σε αυτά. Εδώ έχουμε από το Γκούι. Εδώ είναι. Έχουμε. Έχουμε και Έλληνες παραγωγούς. Πρώτον υλών λέμε. Ναι. Πρώτον. Να σηκωθούν οι Έλληνες. Αυτή τη στιγμή εδώ έχουμε δύο. Τρεις. Είναι Ούλιας, Ακροπόλ. Έξι Ακροπόλ. είναι από τον Ακροπόλ, είναι ο Βαλκονιτάν. Είναι ο Μέγαρα Ρέση, που δεν έχουν έρθει, αλλά έχουμε τις πάντα αρκετές. Καλά, θα μιλήσουμε για την Ελληνική, αλλά είναι σημαντική αυτό. Η Έλληνες παραγωγή είναι πολύ σημαντική. Ήμουνα στην Ακροπόλη. Μην το πάμε. Υπάρχουν πολλές δυνατότητες, αν το κοιτάξει κανείς. Ένα τώρα γρήγορο που μου ήρθε, υπάρχουν κάποια, είναι και χρηματοδοτούμενα δηλαδή αυτή τη στιγμή, κάποια προγράμματα που είναι συνεργατικά, δηλαδή μεταξύ αρκετών πανεπιστημίων, τα οποία είναι στη λογική του proof of concept. Όπως είναι το Science Agora, δηλαδή χρηματοδοτούν με λίγα χρήματα, ξέρω εγώ 7-8 χιλιάδες ευρώ, κάποιες ιδέες σε στοχευμένα priorities. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, όπως καταλαβαίνετε, τα περισσότερα priorities είναι κάτι application, κάτι άλλο και αυτά. Θα μπορούσε λοιπόν να συνεννοηθούμε, η Ένωση να βάλει ένα priority, το οποίο είναι σε ένα, δεν ξέρω, advanced coding, οτιδήποτε. PFAS, ναι, κάτι, το οποίο να προσελκύσει κόσμο με την λογική ότι θα βρει μία μικρή χρηματοδότηση να ασχοληθεί με αυτό το θέμα εφαρμοσμένα κιόλας. Οπότε αυτό μας θα κινήσει. Μας ενδιαφέρει. Θα θέλαμε να μάθουμε λεπτομέρειες και αυτό. Δηλαδή είναι κάτι εύκολο, στοχευμένο και νομίζω ότι άμεσα θα κινήσει το ενδιαφέρον κάποιου κόσμου. Οπότε η λογική είναι ότι θα ξεκινήσει μια συνεργασία η οποία με το καλό θα αναπτυχθεί. Θέλει κάποιος άλλο να προσθέσει κάτι, να ρωτήσει? Εγώ να ρωτήσω κάτι. Ναι. Να ρωτήσω κάτι επειδή είσαστε σε επίπεδο επιχείρησης. Ποια είναι η διαδικασία προσέγγισης από μια ανάγκη απλής ανάλυσης ενός δείγματος μέχρι μια ιδέα ή μια βελτίωση προϊόντος? Με ποιους πρέπει να έρθουν σε επαφή? Δηλαδή, μιλάμε με εσάς τους τρεις, πρέπει να τους... Ναι, αυτό που γίνεται συνήθως είναι έρχεστε σε επαφή είτε τυχαία, είτε μέσω κάποιου κεντρικού γραφείου, όπως το Γραφείο Καινοτομίας, Γραφείο Διασύνδεσης, οτιδήποτε. Από τη στιγμή που θα έρθετε σε επαφή με την Ελένη, με οποιοδήποτε, ναι, θέλω να κάνω αυτό, συνήθως μπαίνει μετά διάμεσα το γραφείο, υπογράφεται ένα NDA, παραδείγματος χάρη, και μετά μπαίνετε σε μια τεχνική κουβέντα το τι εγώ θα ήθελα να κάνω. Και υπάρχει μια σύμβαση η οποία έχει σαφείς όρους για να προστατεύσει τα αποτελέσματα ή αν δεν θέλετε, ανάλογα τώρα. Ναι. Και είναι γενικώς εύκολο. Απλά πολλές φορές μπορεί να έρθει μια ανάγκη σε μένα, εγώ δεν μπορώ να την ικανοποιήσω, αλλά να έχω έναν συνάδελφο, όπως τον Ανδρέα, τον κύριο Χαριτίδη, που εξειδικεύεται σε κάποια. Εδώ τώρα υπάρχει αυτή η μεγάλη ευκαιρία, νομίζω, αυτό που είπε ο κύριος Χαριτίδης, έτσι κάπως όλοι. Δηλαδή να δημιουργηθεί μια υπερδομή ή ψηφιακή το οποίο οτιδήποτε δεν μπορεί να καλύψει ο ένας, να μπορέσει να το καλύψει ο άλλος κάτω από την ίδια ομπρέλα. Επίσης, στα ερευνητικά μας κομμάτια, δυστυχώς, ανταγωνιζόμαστε ένα στον άλλον. Δηλαδή, εγώ θα πάω στην Α εταιρεία, γιατί δεν θα πάω στην Β, γιατί είναι η Ελένη. Και ο κ. Μερτής έχει βρει την τρίτη, οπότε να μην πάω σε αυτήν. Λοιπόν, οπότε ένα τέτοιο σχήμα θα βοηθήσει, νομίζω, γενικότερα όλους. Ναι, γιατί δεν θα έχει, αυτό το exclusivity που θέλουμε να έχουμε με ένα συνεργάτη, γιατί αύριο έχω το πρόγραμμα και δεν σου λέω με ποιον μιλάω. Υπάρχουν ομπρέλα. Εντάξει, δεν το
δεν το έχουμε πολύ. Όχι, ναι, τώρα μεταξύ, για να μιλάμε εμείς. Ναι, παλιά υπήρχε, αλλά τώρα... Υπάρχει από άλλους. Ναι, Μπορεί αυτό, μεταξύ μας αυτό. εμείς να το έχουμε. Όχι τώρα, εδώ πέρα δεν συζητούσαμε. Δηλαδή, Δεν θα αν κάναμε τύχει κουβέντα να καν. πάρω τον Ευρυπίδη και να του πω Ευρυπίδη θα μπει σε ένα proposal, θα μου πει ξέρεις κάτι. Συγγνώμη. Συνεργάζομαι τώρα με τον Ανδρέα. Δεν θα του πω όχι. Εννοείται, θα κάνει αυτό που πιστεύει πιο γόνιμο για την εταιρεία του. Εγώ θα βρω κάποιον άλλο. Στην πορεία θα ψάξω μέσα από διασυνδέσεις να βρω κάποιον άλλο να συνεργαστώ. Δεν θα βγάλουμε τα μαχαίρια τώρα. Για να, έτσι, το περιβάλλον μας έχει και ένα ήθος και μια, θέλω να πιστεύω τέλος πάντων ότι κρατάμε και μια αξιοπρεπή συνεργασία πάντα. Εγώ έχω συνεργαστεί και με τις δύο πλευρές. Παλαιότερα. Με τον Ανδρέα λίγο πιο πρόσφατα, μέσω του ενός προγράμματος με το sharing και έχουμε προσπαθήσει. Καλά, προφανώς. Τώρα εδώ δεν... απλά εμείς εκπροσωπούμε τώρα, έτσι. Και επειδή ήμουν και στο Δημόκριτο, μοιραζόμασταν και εξοπλισμούς κοινούς και ήμασταν και πολύ φίλοι με τα παιδιά, με όλη την ομάδα των 11 ανθρώπων εκεί, είναι αξιόλογοι όλοι. Και με τον κύριο Περτίδη. Δεν έχουμε να μοιράσουμε κάτι, νομίζω. Έχουμε φτάσει και σε ένα επίπεδο που να μοιράσουμε. Ένα λεπτό λειτουργία. Επειδή είναι και σύνδεση. Εμείς ως ερευνητές λειτουργούμε και ως Ευαγγέλιο το πρόγραμμα που αναφέρει ο κ. Φελής. Άρα, συνήθως κάθε εξάμηνο κοιτάμε ποια είναι τα topics δηλαδή ποια θεματολογίες χρηματοδοτούν. Και εντοπίζουμε αυτά που μπορούμε να προσφέρουμε στις υπηρεσίες μας στην έρευνα. Θα μπορούσε το Ινστιτούτο η Ένωση να κάνει το αντίστοιχο και να σημειώνει ποια topics και να νομίζονται με τις ανάγκες της επικοινωνίας και να βρεθεί κοινός στόχος. Και επειδή ξέρετε κάτι με επίθετος δεν θα το έκανε αυτό. Ούτε θα ήταν στην διαδικασία να κοιτάξει σε λίγο. Και αυτό λέω ότι αν θα μπορούσε να είναι ρόλο στον Ινστιτούτο, να εντοπίζει κάθε φορά τη θεματολογία που θα είναι στις ανάγκες της πραγματικότητας. Δεν είναι ένσυχη. Δεν είναι εύκολο, γιατί κάθε βιομηχανία έχει τις δικές της προτεραιότητες στην έρευνα και είναι κοινοποιήσιμη. Ας πληρώσω κάπου τα εξαιρετικά ζητήματα για να έχουμε και φωνισμό στην κάθε εταιρεία. Αν το δούμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι λίγο πιο ανοιχτό. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή συζητάμε στην Ευρώπη ότι υπάρχουν εταιρείες οι οποίες έχουν ανταλλάξει formulation μέσω πανεπιστημίων για να βάλουν σε AI και να βγάλουν το AI formulation. Οπότε μιλάμε για εταιρείες που έχουν δώσει τα formulation 5-6 μαζί, γιατί δεν έχει νόημα να είναι μια εταιρεία, γιατί χρησιμοποιεί συγκεκριμένα άτομα. Συγκεκριμένες ρητίνες. Βρέθηκαν 5-6 ανταγωνιστικές εταιρείες, μεγάλες εταιρείες, αυτό έχει γίνει νομίζω στο Βέλγιο. Ναι. Έχει δώσει συνταγές, έχουν ανταλλάξει συνταγές, προφανώς όχι ο ένας τον άλλο, μέσω ενός ερευνητικού ιδρύματος το οποίο το πιστεύτηκαν, μέσω ενός φορέα, και τα έχουν βάλει μέσα σε ένα AI, το οποίο το εκπαιδεύουν να μπορεί να βγάζει καινούργια formulation. Στην Ελλάδα θεωρούμε ότι το formulation είναι λίγο πιο προσωπική περιουσία, είναι άλλες συνθήκες στην Ελλάδα. Θα κάνουμε αυτό. Εδώ δραστηριοποιούμαστε, εδώ είμαστε. Είναι και άλλα τα μεγέθη. 100%. Αυτό που κοινοποιήσεις, αυτό που δεν σε διαφοροποιεί, είναι το εύκολο. Εντάξει, Καθένας το οποίο ιδιαίτερο το δεν Νιώβη, κάτι θα ρωτήσεις. Δηλαδή, από την νομοθεσία συγκρίσουν η διεθνή στάση. Δηλαδή, όπως να αντιοριστικά το διαφορετικό, θα είναι από την νομοθεσία. Και την περιβολία που συστάται το επιβάλλον με πλαστικό. Και άρα, και όμως μην ξεχνάς τα περισσότερα κομμάτια της νομοθεσίας, αν θες το συζητήσουμε πρακτικά, περισσότερο αφορούν τους πρωτοελλάδες παρά αυτούς που κάνουν μεταποίηση. Δηλαδή τα FIFA, ας πούμε, αφορά πολύ περισσότερο αυτό που παράγει το πρωτεΐνη παρά τον αλφα-κακή μεταποίηση. Δηλαδή, αν δεν έχεις εσένα, δεν θα έχει και σε μένα αυτά τα μεταποίηση. Άρα, όντως, η έρευνα της μεταποίησης, που είναι το χρώμα, είναι λίγο διαφορετική από την έρευνα που έχει κάνει το πρωτεΐνη. Είναι λίγο ξεχωριστή, θα έλεγα. Νιώθει τι ζώνες. Η πρώτη επαφή που εγώ φαντάζομαι ότι έχει περιγραφεί του πανεπιστημίων με τις βιομηχανίες,
Δυστυχώς, ευτυχώς είναι η παροχή υπηρεσιών. Που είναι και μια ανάγκη ειδικά για μικρότερους παραγωγούς, ας πούμε, προμεσαίους. Η ερώτηση είναι τώρα που λόγω της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπάρχει όλο αυτό με τα CE-mark, με τα κανονιστικά. Υπάρχουν πολλοί που πρέπει να κάνουν μετρήσεις, που δυστυχώς πρέπει να τα στείλουν στο εξωτερικό. Έχετε δει αν τα ελληνικά πανεπιστήμια μπορούν να κάνουν αυτή την παροχή και να μην στέλνουν για μετρήσεις στο εξωτερικό. Είτε για χρήσματα, είτε για coatings. Τώρα η SVOC. Που το χρώμα είναι τώρα τα eco-label να το στέλνουμε έξω. Οι μετρήσεις πάνω κάτω Όλα τα λογαριασμά πάνω. Απλά δεν είναι η διαδικασία των πιστοποιήσεων. Γιατί έχει να κάνει με δεν το... υπάρχει η αγορά. Δηλαδή, εξατμίσεις και τα λοιπά, γιατί μετράς στο ιστορικό, μετράς και στο περιβάλλον. Τώρα υπάρχουν και τα regulation για τα fire. Τα fire regulation που έτσι τώρα είπαμε και στα πλάστρα στις χρήσιματα. Δεν ξέρουμε πότε θα έρθει για coating, δεν ξέρω αν θα έρθει ποτέ, αλλά τέλος πάντων. Εννοείται υπάρχει το κοινό πιστοποίηση, αλλά και είναι κάτι οργανωμένο. Έλληνες παραγωγή με ελληνικά εργαστήρια. Πρέπει να το δούμε αυτό τώρα συγκεκριμένα. Που είπατε να ρωτήσω λίγο κάτι. Οι εισαγωγές που γίνονται σε πρώτη ύλη για την Ελλάδα σας, ελέγχονται ότι ικανοποιούν τα regulation που έχει θέσει η Ευρώπη? Θεωρητικά θα έπρεπε από το Γενικό Χημείο. σε επίπεδο εγγράφων. Για ρίτσι. Σε επίπεδο εγγράφων γίνεται Σε επίπεδο εγγράφων. Και αυτό η αρμοδιότητα είναι του Γενικού Χημείου, δεν είναι της εταιρείας. Αλλά από εμάς δείχνουμε δεν έχουμε πάρει. Δεν είσαι εισαγωγή όμως, είσαι μες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εσύ. Αν είσαι Δεν θεωρείται. Πρέπει να είναι από Κίνα η εισαγωγή. Από τρίτης θεωρητικά έχει δικαίωμα να ανοίξει κοντέινερ και να πάρει. Θεωρητικά. Είναι την ερώτηση που έκανε, αυτό το τελικό προϊόν. Όχι, γιατί είναι το making, ναι, η ανάμειξη που χρειάζεται να πάρει. Αυτό είναι πιο πολύ το Εκτός αν γίνει καταγγελία. Μπορεί να γίνει εισαγωγή και να μην πάρει κανείς είδηση αν ικανοποιεί ή δεν ικανοποιεί τα περιβόητα regulations. Το λέω γιατί σε μία από αυτές τις συναντήσεις με τις βιομηχανίες στην Ευρώπη, κάποιος από μία βιομηχανία το ανέφερε με παράπονο και έχει δίκιο, ότι η Ευρώπη κάνει regulations, οι Αμερικάνοι κάνουν καινοτομία και οι Κινέζοι κάνουν business. Γι' αυτό σας λέω ότι κάπου κάτι χάσατε. Εντάξει, είναι και θέμα όμως και διευθυντής της εταιρείας. Αν η εταιρεία πάει να κάνει λαμογιά, πώς να πει. Πάντως, να πω κάτι αυτό που λέμε, επειδή εμείς κάνουμε πολλές εισαγωγές και από την Ελληνική, οι επιλογιστές μας ζητάνε 200 χαρτιά μέχρι να φτάσει το φορτίο στην αποθήκη μας. Τώρα, αν υπάρχουν κάποιες άλλες εταιρείες που έχουν το ξεκοντράνε, δεν ξέρω, πάντως η διαδικασία είναι πάρα πολύ αυστηρή στα τελωνία για ό,τι έρχεται εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι σαφές αυτό το πράγμα. Τώρα, το τι κάνουν οι Κινέζοι. Έχουμε πάρα πολύ αυστηρά τελωνία. Πάρα πολύ. Γι' αυτό προτιμάνε άλλες χώρες, Τέμου, ας πούμε, και τα λοιπά. Άμα δεις, δεν κάνει ποτέ εισαγωγή από εδώ. Βουλγαρίες, Ρουμανίες, στην Ελλάδα έχουν τα πιο αυστηρά τελωνία. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Ναι, και πολλοί εγώ δεν μας ζητάνε αυτά. Δεν έχω καμία αμφιβολία, αλλά πώς μια εβδομάδα πέφτουν 50 αντώνες σαν τις γκρέπες. Δηλαδή, κάτι δεν πάει καλά εδώ. Εντάξει, το 10% με το φυσικό προϊόν, έτσι. Μα περνάνε και πολλά προϊόντα από Τουρκία πολύ εύκολα στην Ελλάδα που δεν τηρούν τις προβλήσεις. Και μπαίνουν στην αγορά. Είναι πολύ εύκολα από την Τουρκία. Εξαιρέσεις πάντα. Είναι άλλο να έχεις τα έγγραφα, άλλο να έχεις το προϊόν. Κανείς δεν μας λέει ποτέ. Ανοίξαν το κοντέινερ να δουν το προϊόν, να το πάνε σε ένα χημείο. Ίσως πάντα. Το δείγμα μόνο τεχνικά, δηλαδή στις 10 εισαγωγές, ας πούμε, μπορεί μία να κάνει. Δειγματοληπτικά. Δεν πάνε όλες οι μπαίνουν στα χαρτιά τα οποία προσκομίζεις. Εντάξει, δεν είναι και φυκτό τώρα, δεν γίνεται αυτό τώρα. Μην ζητάμε. Οι εισαγωγές από Κίνα
να είναι προπληρωμές, κανένας εισαγωγέας δεν θα ρισκάρει μεγάλη προπληρωμή και να φέρει ένα προϊόν βάσει μόνο γράφει αν δεν εμπιστεύεται τον παραγωγό. Αν δεν εμπιστεύεται τον παραγωγό, δεν θα προπληρώσει το Μα η αλήθεια είναι ότι σου στέλνουν δείγμα πριν το ελέγχεις και αν σου κάνει έτσι δεν είναι. Την έχω πατήσει πολύ με αυτό. Το δείγμα με την παραγωγή μπορεί να με κουβέντα Στέλνεις εταιρεία, παίρνεις δείγμα, σου κάνει ανάλυση, σου λέει εταιρεία, από το κοντέινερ της αγωγής, αν δεν εμπιστεύεις 100%. Πριν φύγει. Πριν φύγεις θέλεις και να πει κάτι που έχει να κλείσουμε και μετά όποιος θέλει μπορεί να συνηθίσει ιδιωτικά. Από όσο ξέρω, το ελληνικό κράτος κάνει την εκκλήση κατόπιν καταγγελίας. Δεν έχει τόσο την παραγωγή. Αυτό σε πράγματα παλιότερα είχε την παραγωγή. Τώρα, από όσο ξέρω, δεν θέλει. Ναι. Δηλαδή, το πιο απλό παλιά δίνανε κάποια πιστοποιητικά για χρώματα σε επαφή με νερό, όπως το νερό. Όχι, κατευθύνουν για να πάσουν ειδικά. Ναι, είναι αυτό. Έχουν μόνο τον έλεγχο. Να βγουν κατόπιν καταγγελία, να μετρήσουν και να σου ρίξουν το πρόβλημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους τρεις.